Φίλοι μας, καλησπέρα. Παρασκευή 21 Σεπτεμβρίου, μια ακόμα εκπομπή της Πράσινης Κερκίδας, του ενιαίου φορέα, βρίσκεται στον αέρα. Αν και απόψε αποχαιρετάμε το καλοκαίρι και μπαίνουμε στο φθινόπωρο, ταυτόχρονα αποχαιρετάμε και τις ελπίδες που είχαμε για την Ευρώπη. Γιατί η χτεσινή εμφάνιση μόνο λύπη μπορεί να προκαλέσει, μόνο θλίψη, μόνο απογοήτευση και αυτό που είπαν κάποιοι παίκτες μας, μόνο ντροπή. Λυπάμαι που το λέω, αλλά δυστυχώς καταντήσαμε Ολυμπιακός. Όταν χάνουμε από τους άσημους, άγνωστους και ανύπαρκτους της Ευρώπης, και μάλιστα με τέτοιο σκορ, με τα χέρια κάτω, χωρίς να έχουμε κάνει μία κλασική ευκαιρία, γιατί εκείνη που έγινε του Χριστοδουλόπουλου ήταν μισή ευκαιρία. Τι να πει κανείς πλέον. Δεν θέλω να επεκταθώ σε λεπτομέρειες, γιατί πιθανόν η δική μου η άποψη, που είναι αρκετά αιρετική, πιθανόν να φέρει αντιπαράθεση με κάποιους από εσάς, και δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να βρισκόμαστε σε κόντρα μεταξύ μας οι Παναθηναϊκοί, που είμαστε αδέρφια. Θέλω να είμαστε όλοι ενωμένοι, να κοιτάμε την ομάδα μας και να διαφορούμε για οτιδήποτε άλλο. Αλλά δύο κουβεντούλες πρέπει να τις πούμε. Κοντά μου βέβαια είναι ο Στέλιος, όπως πάντα, και θα πει και αυτός κάποιες απόψεις, υποθέτω. Νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός πάσχει βαρύτατα σε όλα τα επίπεδα, από τη διοίκηση, τον προπονητή και τους παίκτες. Δεν θα καταλογίσω ευθύνες συγκεκριμένες, αλλά δεν είναι δυνατόν μια ομάδα του κύρους του Παναθηναϊκού να μην έχει ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να τον φέρουν ψηλά. Δεν είναι δυνατόν μια διοίκηση να πουλάει τους καλύτερους παίκτες που έχει. Μπορώ να πω 2-3 ονόματα, 4 που δεν θα έπρεπε να έχουν κουνηθεί από τον Παναθηναϊκό. Ο Νίνης, ο Σισέ, ο Τζόρβας. Ευτυχώς που υπάρχουν δύο άλλοι καλύτεροι τερματοφύλακες, γιατί θα πάσχαμε και εκεί. Και τελικά δεν είναι δυνατόν να αφήνεις να φύγει ο Καραγκούνης. Είναι ντροπή και έγκλημα. Και θα πω το εξής: σκεφτείτε αν έπαιζε χτες ο Καραγκούνης, θα ήταν αυτή η εμφάνιση, ή μήπως θα είμαστε κάπως καλύτερα? Δεν ξέρω αν θα κερδίζαμε ή θα χάναμε, αλλά αυτή την τραγική εμφάνιση δεν θα την κάναμε. Το παιδί αυτό έχει ζυμωθεί με τον Παναθηναϊκό, έχει γεννηθεί μέσα στον Παναθηναϊκό, δίνει την ψυχή του και τον αναγκάσαν να σηκωθεί να φύγει, γιατί δεν είναι, λέει, στα πλάνα του προπονητή. Ο Ζέκα είναι στα πλάνα του προπονητή, επειδή είναι πατριώτης του? Δεν είναι δυνατόν από πέρσι, δεύτερο γύρο, μέχρι σήμερα ο Ζέκα να μην έχει κάνει σχεδόν καμία καλή εμφάνιση και να αρχίζει η ομάδα από αυτόν. Δεν έχω τίποτα μαζί του, μακάρι να παίξει μπάλα, εγώ αυτό εύχομαι. Αλλά δεν είναι δυνατόν να φεύγουν αυτοί οι παίκτες. Δεν είναι δυνατόν να δοκιμάζει σχήματα όπως ο Χριστοδουλόπουλος στην κορυφή της επίθεσης, αφού έχει αποτύχει αυτό το πράγμα. Δεν είναι δυνατόν να βλέπεις το Ζέκα, το Βιτόλο να σέρνονται μες στο γήπεδο και να μην κάνεις αλλαγή από το πρώτο τέταρτο, από το πρώτο ημίωρο. Δεν νομίζω ότι ο Φερέιρα μπορεί να είναι συμπαθής, σοβαρός, εργατικός. Δεν νομίζω ότι είναι ο προπονητής που χρειάζεται ο Παναθηναϊκός, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή. Οι αρμόδιοι βέβαια ξέρουν τι κάνουν, ή ίσως δεν ξέρουν, δεν έχει καμία σημασία. Δικό τους το μαχαίρι, δικό τους και το πεπόνι. Εγώ εκφράζω μερικές απόψεις σαν οπαδός του Παναθηναϊκού, που τον έχω ζήσει εδώ και 5-6 δεκαετίες. Πονάει η ψυχή μου όταν βλέπω αυτό το πράγμα και θυμάμαι τι νίκες έχουμε πετύχει και στη Λεωφόρο και στο ΟΑΚΑ. Με την ευκαιρία να πω ότι η επιστροφή στη Λεωφόρο μου είναι συμπαθής σαν ιδέα, γιατί εκεί γαλουχήθηκα εγώ με τον Παναθηναϊκό. Είναι πιο έδρα, είναι πιο οικογενειακή, είναι πιο ζεστή, καμιά αντίρρηση. Δεν πιστεύω όμως ότι η Λεωφόρος μπορεί να μας κάνει ομάδα που θα χτυπήσουμε Ευρώπη με αυτούς τους παίκτες που έχουμε τώρα τουλάχιστον. Και η απόδειξη αυτό που λέω είναι η εξής: πώς επί 10-15 χρόνια παίρνοντας στο ΟΑΚΑ κάναμε θριάμβους, φτάσαμε μέχρι να κερδίσουμε τον Άγιαξ, αν το κερδίσεις στο ΟΑΚΑ, εντάξει, αλλά κάναμε εμφανίσεις μέσα στο ΟΑΚΑ που έχουν μείνει χαραγμένες στη μνήμη μας. Έχουμε κάνει πορείες, έχουμε κάνει θριάμβους, έχουμε κάνει εποπτείες. Συνεπώς η λύση δεν είναι, πιστεύω μάλιστα το αντίθετο, ότι επειδή είναι κάπως μικρότερο το γήπεδο της Λεωφόρου, οι αντίπαλοι θα συσπηρώνονται πολύ περισσότερο και θα είναι ίσως και πιο δύσκολο να κερδίσεις εκεί. Βέβαια, αν έχεις τους παίκτες που αντέχουν να φοράνε τη φανέλα του Παναθηναϊκού, δεν φοβάσαι ούτε Λεωφόρο, ούτε ΟΑΚΑ, ούτε Καραϊσκάκη, ούτε Ευρώπη. Τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να μακρηγορήσω περισσότερο, γιατί όπως είπα μπορεί να προκαλέσω αντιπαραθέσεις και δεν τις θέλω. Αλλά
έβγαλα τον πόνο της ψυχής μου. Γιατί χθες το βράδυ έβρισα όσο ποτέ στη ζωή μου με αυτό το άθλιο θάμα που έβλεπα. Ελπίζω να με συγχωρήσετε αυτά τα λίγα και να δώσω το λόγο στο Στέλιο, αν θέλει και αυτός να πει δύο κουβέντες πριν ξεκινήσουμε τα μηνύματά σας. Τι λες, Στέλιο? Εγώ δεν έχω να πω τίποτα. Βασικά αυτά έπρεπε να είναι λίγο πολύ αναμενόμενα. Δηλαδή όλοι τα είδαμε, αρχίζαμε και να βλέπουμε τα σημάδια από το καλοκαίρι, πιστεύω. Να μην κοροϊδευόμαστε τώρα, εντάξει. Δηλαδή αυτά φαινόντουσαν το καλοκαίρι. Και δεν λέω ότι επειδή δεν έγινε απαραίτητα μεταγραφή αεροδρομίου, εντάξει, δεν τρελαίνομαι. Ούτως ή άλλως, εγώ για να σου πω την αλήθεια δεν έχω πάει να υποδεχτώ κανέναν στο αεροδρόμιο. Ποτέ κι εγώ. Λοιπόν. Αλλά το θέμα είναι ότι τα σημάδια ήταν ορατά, νομίζω. Ήταν ορατά. Έχεις δίκιο. Για τους περισσότερους από εμάς ήταν ορατά. Εγώ πήρα διαρκείας. Εντάξει. Η τρέλα σου. Ομολογώ, ναι, το ομολογώ, δεν το πήρα. Πιο πολύ το πήρα έτσι. Λέω, άντε, δεν ενισχύσω την ομάδα επειδή είμαι Παναθηναϊκός. Όχι επειδή. Μπράβο. Κοίτα, να σου πω κάτι. Ούτως ή άλλως και στις καλές και στις κακές χρονιές εγώ έπαιρνα διαρκείας. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν περιμένω πολλά. Δηλαδή δεν είναι το πήρα επειδή περίμενα πολλά από αυτή την ομάδα. Δεν περίμενα πολλά. Όλα αυτά τα περίμενα. Εντάξει. Αυτό που με ενοχλεί περισσότερο όμως. Εντάξει, περισσότερο. Δηλαδή το να είσαι άμπαλος, ρε παιδί μου. Εντάξει. Είσαι άμπαλος. Οι άλλοι δεν βλέπουν. Λοιπόν, το να είσαι αδιάφορος όμως δεν συγχωρείται. Δεν συγχωρείται με τίποτα. Δηλαδή, εντάξει. Μπορεί να μην μπαίνεις στα εκατομμύρια, ρε μεγάλε. Εντάξει. Το δέχομαι. Δεν σε ευχαριστεί να παίξεις μπάλα, ρε παιδί μου, με την ψυχή. Αλλά το θέμα είναι ότι παίρνεις κάποια λεφτά, ρε φίλε. Και καθόλου δεν πάρεις. Τσάμπα δεν παίζεις. Τσάμπα να παίξεις. Δεν σε ευχαριστεί να σκιστεί για να κερδίσεις. Δεν υπάρχει. Ο Τσάμπας πέθανε, να σου πω κάτι. Από τη στιγμή που γίνει επαγγελματικό το ποδόσφαιρο, ο Τσάμπας απέθανε. Πλέον δεν παίζουν ούτε για πορτοκαλάδες, ούτε για κοκακόλες, ούτε για πατατάκια. Εντάξει, ούτε για ένα ζευγάρι παπούτσια. Οκ. Ο Τσάμπας απέθανε. Και επειδή εγώ έχω μεγαλώσει στην εποχή που ο Τσάμπας είχε πεθάνει ήδη, εντάξει, δεν το έχω αυτό που λες εσύ ότι θα παίξει άλλος και Τσάμπα. Ο Καραγκούνης όμως γιατί σκίζεται? Γιατί σκοτώνεται για την ομάδα. Και διώξαμε την ψυχή της ομάδας. Είναι 35 ετών, λέει, και δεν μπορεί να παίξει. Αυτό το Μαζός είχε δίκιο χθες. Εγώ ήμουν 36 όταν πήγα στην ΑΕΚ και πήραμε πρωτάθλημα. Και ο Στάνλι Μάθιους, αν τον έχουν ακούσει κάποιοι μεγάλοι, στην Αγγλία έπαιζε μέχρι τα 49 του και διακρινόταν. Εντάξει, και ο Καραγκούνης. Δεν μπορούν όλοι να το κάνουν το ίδιο. Και ο Καραγκούνης εδώ που τα λέμε Τσάμπα δεν έπαιξε. Δεν έπαιξε Τσάμπα, αλλά σκοτωνόταν το παιδί. Είχε φιλότιμο. Δηλαδή, κοίταξε, να σου πω κάτι. Μην φτάνουμε και στο άλλο άκρο. Όχι, ρε, να λιβανίζουμε όχι. κάποιον ο οποίος έκανε απλά αυτό που έπρεπε να κάνει. Μα βλέπεις ότι είναι εξαίρεση. Τέλος πάντων, λοιπόν, δεν θα μιλήσω για τον Καραγκούνη. Εντάξει, ο άνθρωπος καλά να είναι εκεί που είναι. Δεν θέλω να μιλήσω για τον Καραγκούνη. Ούτε να πω για το ποιοι φύγανε. Γιατί εντάξει, εγώ μπορώ να σου πω ότι λείπει και ο Σισέ τότε με αυτή τη λογική. Σαφώς λείπει. Κακώς δόθηκε. Τι να κάνουμε όμως που. Όσο και να θέλει να φύγει ο ίδιος με αυτά που είδε εδώ, είσαι διοίκης και πρέπει να τον μεταπίσεις, να τον κρατήσεις και να του πεις εδώ θα τα σπάσουμε, θα τη διαλύσουμε την παράγκα μαζί. Τον αφήσα και έφυγε για να πάρουν κάποια εκατομμύρια. Ναι, εντάξει, μην συνεχίσουμε, Στέλιο, μην συνεχίσουμε, δεν βγάλουμε. Να σου πω κάτι, και ο Σισέ ξέρεις πολύ καλά γιατί έφυγε και γιατί δεν μπορούσες να τον πληρώσεις. Ένα. Λοιπόν, και επειδή θέλουν να τσεπώσουν και κάποια λεφτά. Εντάξει, λοιπόν. Τέλος πάντων, άσου Στέλιο γιατί μας φωνάει. Γιατί σου λέω και ξέρεις τι προβλέπω δυστυχώς. Για αυτό σου είπα. Λοιπόν, το ζήτημα είναι τώρα ότι εμείς πρέπει να παραμείνουμε ψύχρεμοι γύρω από τον Παναθηναϊκό. Εντάξει, χρειάζεται, σύμφωνα. Αλλά το θέμα είναι όμως ότι πρέπει να το δουν και από την άλλη πλευρά. Ότι ρε παιδιά, παίχτε λίγη μπαλίτσα. Λίγο φιλότερο. Δηλαδή, παίχτε λίγη μπαλίτσα. Εάν πάνε τα πράγματα. Γιατί να σας πω κάτι, να σου πω και κάτι. Αυτή είναι και μια γενιά του που παίζει στον Παναθηναϊκό τώρα, η οποία είναι πολύ άνετη. Γιατί πιο παλιά είχαν ζήσει και μπούκες και τέτοια. Μην ξαναγίνονται τώρα, δηλαδή μην προκαλεί στον κόσμο να κάνει αυτά τα πράγματα. Ταλαιπωρούνται τα παιδιά, πληρώνουν, τρέχουν στο εξωτερικό για να στηρίξουν την ομάδα και οι άλλοι παίζουν λες και είναι όχι γειτονιά. Είναι ντροπή πλέον, είναι ατιμία αυτό το πράγμα. Να σου μην προκαλείς, δηλαδή μην προκαλείς. Να σου πω κάτι, είναι ήδη μια δύσκολη στιγμή.
αυτή. Ζούμε όλοι δύσκολες στιγμές. Δηλαδή όλοι από το ειστέρημά μας πήραμε το διαρκείας που πήραμε, εντάξει, όσο το πήραμε. Και από και την εκδρομή που θα πάμε και για να είμαστε κοντά στη Λιβαδιά και έτσι κι αλλιώς και τις εκδρομές που πάμε και όλα αυτά, από το ειστέρημά μας τα κάνουμε. Δεν είμαστε ούτε... αυτό. Δηλαδή και δεν έχουμε ούτε τους μισθούς που είχαμε πριν 2 χρόνια. Εντάξει, να πω την αλήθεια, είμαστε λίγο πιο άνετοι. Οι περισσότεροι δεν έχουν καθόλου μισθούς. Εμένα δεν μου λείπανε μες στο μήνα. Μπράβο. Και πάμε από το ειστέρημά μας ή από ένα ταμείο ανεργίας που παίρνουμε. Εντάξει, από ένα ταμείο ανεργίας. Από αυτά λοιπόν πάμε και κάνουμε πράγματα παραπάνω. Όταν εσύ βρε Καριόλη παίρνεις 300 χιλιάρικα και 400 και μου είσαι διάφορος και βαδιστής μες στο γήπεδο, αυτά δεν λέμε. Και σε κάποια φάση θα μου γυρίσει το μάτι. Δηλαδή είναι δυνατόν να είσαι βαδιστής? Άμα όμως, να σου πω κάτι όμως, άμα στο τέλος της χρονιάς έρθει να εισπράξει και του πεις ότι ξέρεις κάτι μεγάλε, είχαμε απώλειες τόσα και τόσα και τόσα, επειδή εσύ με τη Μάριμπορ βάδιζες. Εντάξει, βάδιζες. Αν λεφτά και αν θες, θα πει όχι, τα θέλω. Ωραία. Επειδή είχαμε τόσες απώλειες λοιπόν σε λεφτά, δεν έχω να σε πληρώσω, θα αρχίσει τις προσφυγές και τα τέτοια. Κάτσε ρε φίλε όμως. Δηλαδή, τι σου λέμε, παίξε μπάλα, κάνε τη δουλειά σου. Τέλος πάντων, να κάνω και μια πρόβλεψη που δυστυχώς τις περισσότερες φορές πέφτω μέσα. Εάν παίξουμε έτσι λέω όμως, έτσι, δεν θα κάνουμε νίκη με τους 2 άλλους αντιπάλους και με τη Μάριμπορ, και πιθανόν να μην βγάλουμε ούτε γκολ, και με τη Μάριμπορ εκεί ίσως να πάρουμε κανένα βαθμό, να βάλουμε κανένα γκολ. Τέλος πάντων, να το κλείσουμε, γιατί ο πρώτος φίλος εδώ αυτά λέει. Είναι ένα μήνυμα που είχε έρθει τη νύχτα από ό,τι βλέπω στις 12 και 12 λεπτά. Δυστυχώς μου τα γράφει σε γκρίκλις και με δυσκολεύουν, αλλά θα το διαβάσουμε. Και τώρα τι ρε, πώς τον καταντήσανε έτσι τον Παναθηναϊκό μας, μια ομαδούλα χωρίς καθόλου ένστικτο νικητή. Πού είναι ο Παναθηναϊκός μας ρε? Φίλε Τζούνο, έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό που λες, το ενστερνιζόμαστε και εμείς εδώ. Δυστυχώς γίναμε Ολυμπιακός. Αυτό τα λέει όλα. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Και ο φίλος ο Άγης λέει, τι συμβαίνει στην ομάδα με την αδιαφορία παικτών και τα άσχημα αποτελέσματα? Αυτά δεν λέμε τόση ώρα ρε φίλε Άγη? Τι συμβαίνει, τι κάνουν αυτοί εκεί πέρα? Πρόεδρος, διοικητικό συμβούλιο, προπονητής, όλος ο κόσμος, τι κάνουν αυτοί δηλαδή? Κάθονται και κοιτάνε? Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα? Πάνε και κοιμούνται τώρα ήσυχοι ότι δεν τρέχει τίποτα? Εμείς πονάμε σαν απλοί φύλαθλοι, στενοχωριόμαστε γιατί αυτά τα πράγματα δεν τα είχαμε ξαναδεί από τον Παναθηναϊκό. Μπορεί να τα βλέπαμε σποραδικά, αλλά αυτό το από πέρσι, εκεί που είπαμε στον πρώτο γύρο ότι η ομάδα έχει στρώσει, ότι έχει κατεβάσει την μπάλα κάτω, ότι παίζει κλπ. Ήρθε βέβαια ο τραυματισμός του Λέτο, αλλά δεν μπορείς να λες ότι μου φύγει ο Λέτο και δεν έχω ομάδα. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, αυτά τα 2 μηνύματα ήταν νυχτερινά, και το επόμενο που θα διαβάσουμε ήταν νυχτερινά, και μετά πάμε στα σημερινά μας. Είναι ο Τόντις. Γκρίχτης και αυτός δυστυχώς. Τελικά έφυγε η οικογένεια και είδαμε άσπρη μέρα. Είναι ηρωνικό σαφώς το μήνυμά του. Βέβαια δεν έχει καμία σχέση τώρα με το άλλο, φίλε. Η οικογένεια έπρεπε να φύγει, γιατί μόνο κακά είχε συσσωρεύσει στον Παναθηναϊκό την τελευταία δεκαετία τουλάχιστον. Δεν μιλάω για πιο πριν που ήταν ο καπετάνιος πρόεδρος. Μιλάω για την τελευταία δεκαετία, 12ετία. Μόνο κακά είχε συσσωρεύσει. Πρόεδροι που δεν είχαν ιδέα από ποδόσφαιρο, δεν έχουν ακόμα κανένας. Όλοι αυτοί που μπήκαν μετά το 2000 δεν είχαν ιδέα από ποδόσφαιρο. Απαθείς, το φραπεδάκι στο χέρι, το γυαλί, και κόβουμε βόλτες. Οι άλλοι κάτω οργιάζουν, έχουν πιάσει όλα τα πόστα. Για πρώτη φορά δεν έχουμε μέλος να μας εκπροσωπεί στην ΕΠΟ, για πρώτη φορά στην ιστορία μας, και είναι όλοι μες στην καλή χαρά. Βρε που το καταντήσατε έτσι τον Παναθηναϊκό? Πώς είναι δυνατόν? Μπορούμε να πάμε μπροστά με αυτά τα πράγματα? Θα ξυπνήσουν επιτέλους. Και έχουμε και τον προπονητή μας, ο οποίος λέει εντάξει θα αστρώσουμε, έτσι μας έλεγε και πέρσι. Όταν χάθηκε η πρώτη θέση, έγινε φανερό ότι χάνεται η πρώτη θέση, εντάξει λέει θα πάρουμε τη δεύτερη για να βγούμε στην Ευρώπη. Κάναμε άλλη ήττα, εντάξει θα στρώσουμε στο μέλλον. Φέτος αρχίζουμε τα ίδια, εντάξει κάναμε μια ήττα, αλλά θα πάμε καλύτερα αύριο, θα συγκεντρωθούμε. Μα δεν γίνεται με τα λόγια, δεν γίνεται έτσι. Εδώ χρειάζονται μέτρα δραστικά. Πέτα έξω τους αδιάφορους και τους ανίκανους, το πολύ, και βάλε μέσα 4-5 κυρίους ήδη
Ο Μαυρίας έχει πιάσει. Είπα το Μαυρία τώρα. Χτες τον κοίταγε το Ζέκα και έβαλε το Μαυρία στο τέλος να κουνηθεί λίγο το παιδί. Τι να κουνηθεί κι αυτός. Έπαιξε ό,τι μπορούσε, έπαιξε το παιδάκι. Αλλά όταν υπάρχει γενικό χάος δεν μπορεί να αποδώσει ένας νεαρός και ένας καλούτσικος παίκτης. Όταν έχεις 7-8 παιχταράδες, οι άλλοι 2-3 μέτροι καλοί θα αποδώσουν πολύ περισσότερο από αυτό που μπορούν να αποδώσουν σε άλλες περιστάσεις. Αλλά πρέπει να έχεις παιχταράδες δίπλα σου. Όταν όλοι οι άλλοι είναι πάρ' τον ένα και χτύπα τον άλλο, και αυτός που θα μπορούσε να υπερβάλλει αυτό και να δώσει κάτι παραπάνω δεν μπορεί. Δεν μπορεί, γιατί χάνεται. Μπαλιές στους αντιπάλους συνεχώς. Κομμένη στη μέση η ομάδα. Η άμυνα να παραπέει. Η επίθεση ανύπαρκτη. Τι περιμένατε, ρε παιδιά. Έχω πει ότι κάνω κάποιους και δυστυχώς βγαίνω αληθινός να πάρει. Χθες το βράδυ μου μιλάγαμε με κάτι φίλους, μου λέει τι θα κερδίσουμε, μου λένε έξω. Λέω φοβάμαι μην φάμε 2-3. Έπεσα μέσα να πάρει ευχή να πάρει, δεν έκοβα τη γλώσσα μου. Πάμε στο Γιάννη. Καλησπέρα σας κύριε Γιώργο, σας ευχόμαστε καλή εκπομπή, δυνατά και παναθηναϊκά. Οι φίλοι σας Γιάννης και Ελένη από Χαϊδάρη. Το κατάλαβα Γιάννη, το κατάλαβα. Ιστερόγραφο. Τα συγχαρητήρια στους φίλους Παναθηναϊκούς για το μεγάλο ταξίδι που έκαναν και τη μεγάλη και παναθηναϊκή ψυχή που κατέθεσαν στο γήπεδο. Άξιζαν κάτι καλύτερο, όπως και τα εκατομμύρια Παναθηναϊκοί. Έχεις απόλυτο δίκιο. Τα παιδιά κουράστηκαν, πλήρωσαν, ταλαιπωρήθηκαν, είδαν το μισό μάτς πάρα πολύ από αυτούς, γιατί τους είχαν ξελιγώσει τους ελέγχους και κόντρα ελέγχους. Έδωσαν και την ψυχή τους, φώναξαν από το ειστέρημά τους ή από αυτά που δεν έχουν κάνει, γιατί πολλοί από αυτούς είναι και εντελώς άνεργοι με δανεικά ή δεν ξέρω πώς μπορούν αλλιώς να πηγαίνουν τα παιδιά. Και οι άλλοι μέσα στο γήπεδο λες και πήρανε τάβλη. Δεν τους ένοιαζε τίποτα. Απαθέστατοι, άνευροι. Τι άλλο να πούμε, δηλαδή αγανακτής κάποια στιγμή. Και να πω κάτι τώρα πάνω σε αυτό. Λοιπόν, εκεί πήγανε κάποιοι άνθρωποι, ταξιδέψανε τόσες ώρες με δικά τους έξοδα, με τέτοια, με το ένα μετάλλο. Λοιπόν, δεν παίζεις για αυτούς. Εντάξει, πάει στο διάλογο. Δεν έπαιξε. Φιλότιμο δεν έχεις. Τουλάχιστον, αφού δεν έπαιξες για αυτούς, πήγαινε τουλάχιστον αφού τελειώσει το μάτς να τους χαιρετήσεις. Δηλαδή δεν το να ζητήσει συγγνώμη. Να πηγαίνουν 2 παίχτες. Μπράβο. Μόνο από την ομάδα. Να πάνε όλοι και να πέσουν κάτω το κεφάλι, λοιπόν, χαμηλωμένο και να πούνε συγγνώμη. Δηλαδή αυτό εμένα μου δείχνει μια λογική. Μπράβο, μια λογική. Δεν αδιαφορείς μόνο για το παιχνίδι. Αδιαφορείς γενικότερα για την ομάδα. Για τον κόσμο που έρχεται και σε στηρίζει. Λοιπόν, αδιαφορείς γενικότερα για την ομάδα. Λοιπόν, η αδιαφορία σου είναι γενικότερη. Δηλαδή, αδιαφορείς γιατί η ομάδα επί της ουσίας είναι ο κόσμος της. Όταν αδιαφορείς για κάποιους ανθρώπους που ήρθαν να σε δουν και να φωνάξουν για σένα. Και για την ομάδα τους, αλλά και για σένα που παίζεις στην ομάδα τους. Που φοράς αυτή τη φανέλα με το σήμα της ομάδας. Και φωνάζαν τα παιδιά. Φωνάζαν, λοιπόν, παρά το απέσιο θέαμα, φωνάζανε, ενισχύανε. Και έχουν έρθει κάποιοι και παρακολουθούν αυτό το θέαμα. Λοιπόν, εσύ. Αν μη τι άλλο είσαι υποχρεωμένος να παίξεις μπάλα για αυτούς. Για μην τα λέμε. Ναι, λοιπόν, δεν παίζεις μπάλα για αυτούς. Αλλά τουλάχιστον ευχαρίστησέ τους που ήρθαν εκεί. Μια συγγνώμη. Ένα ευχαριστή. Γιατί εσύ πήγες εκεί πέρα με έξοδα της ομάδας. Εντάξει. Ενώ ο άλλος πήγε με δικά του έξοδα. Εσύ πήγες εκεί πέρα, ήσουν αδιάφορος και περιπατητής. Οι άλλοι πέρασαν όμως ό,τι περάσαν. Δηλαδή, άλλοι, μπορεί να κάποιοι από αυτά τα παιδιά πήγανε με ένα σάντουιτς. Εκεί πέρα, με 2 σάντουιτς τσέπη. Πήγανε. Και πώς γυρίζουν πίσω τώρα. Λοιπόν, πώς γυρίζουν με τι θλίψη στην ψυχή. Και έχουν φάει μια τριάρα. Εντάξει. Έχουν φάει μια τριάρα. Και εσύ δεν πας τουλάχιστον στην εξέδρα να τους χαιρετήσεις. Δηλαδή. Λες και παίζαμε την Μπαρσελόνα. Αυτό αν μη τι άλλο δείχνει ευαισθησία. Φάμε 3 από Μάριμπορ. Δηλαδή αυτό αν μη τι άλλο δείχνει ευαισθησία για την ομάδα. Δεν ασχολείσαι με την ομάδα καν. Άσε μωρέ στέλιο. Πάμε παρακάτω για να ξεσκάσουμε αν μπορούμε. Ο Αναστάσης, ο τακτικός φίλος, λέει καλησπέρα από τη Δράμα κύριε Γιώργο. Καλησπέρα Αναστάση. Αλλά δυστυχώς η κατάσταση είναι δράμα. Για να κάνουμε και ένα χαζολογοπαίγνιο αν θέλεις. Ο Γιάννης αναστέλνει μήνυμα και λέει τα χαιρετίσματά μας επίσης και στο Στέλιο. Γιάννης και Ελένη από Χαϊδάρη. Αυτά τα παιδιά είναι τακτικοί θεατές. Ακούν όλες τις εκπομπές να πω. Παρακολουθούν όλες τις εκπομπές, όχι μόνο τη δικιά μας. Επειδή και τους βλέπω και στην εκπομπή της Δευτέρας. Ναι. Θα δούμε πότε θα βάλουμε την κάμερα. Πότε θα βάλουμε την κάμερα να μας βλέπουν. Για να δούμε. Θα γίνει και αυτό, αλλά πότε πια. Τέλος πάντων, για να πάμε ίσως στο πρώτο διάλειμμα μας. Τι ώρα έχουμε τώρα, είναι 7:37. Ναι, μπορούμε να κάνουμε ένα διαλυματάκι. Θα πούμε όμως πρώτα ορισμένα πραγματάκια από το παρελθόν, έτσι για να χαρούμε, για να δούμε τις μεγάλες επιτυχίες του τεράστιου Παναθηναϊκού του παρελθόντος.
όπως πάντα αρχίζουμε την εβδομάδα μας από το προηγούμενο Σάββατο. Το Σάββατο λοιπόν 15 Σεπτεμβρίου είχαμε αρκετά γεγονότα. Το 1940 ο Παναθηναϊκός νίκησε την ΑΕΚ σε έναν αγώνα που γινόταν για την ενίσχυση της πολεμικής αεροπορίας. Το γκολ πέτυχε ο Τάσος Κρητικός με ένα κεραυνό από φάουλ. Ο Τάσος Κρητικός ήταν ένα τεράστιος κεντρικός χαφ, δεν υπήρχε κεντρικός αμυντικός τότε, ήταν 2 οι αμυντικοί και 3 η μέση, τα χαφ που λέγαμε. Ο κεντρικός μέσος ήταν ο οργανωτής του παιχνιδιού, όπως ο Ντι Στέφανο για παράδειγμα, που ήταν ο κορυφαίος σε αυτόν τον τομέα εκείνη την εποχή. Ο Τάσος Κρητικός ήταν ο κορυφαίος στην Ελλάδα. Την ίδια μέρα, το 1957, ο Παναθηναϊκός κερδίζει το 6ο συνεχόμενο πρωτάθλημα στο Κολύμπι. Εκείνη η μεγάλη ομάδα σάρωνε τους τίτλους με πρωταγωνιστή τον Παπασημακόπουλο, ο οποίος, ακούστε, αναδείχθηκε νικητής σε 12 αγωνίσματα. Πρέπει να είναι ρεκόρ. Το 1963 νέο πρωτάθλημα ο Παναθηναϊκός στο Κολύμπι, το 8ο. Το 1967 ο Νίκος Ρεγκούκος, αυτός ο σπουδαίος αθλητής δρόμων ημιαντοχής, καταφέρνει να τερματίσει τρίτο στα 400 μέτρα στους μεσογειακούς αγώνες της Τίνιδας. Και το 1968 η ίδια μέρα άλλο ένα πρωτάθλημα στο Κολύμπι, με κορυφαίο αυτή τη φορά το Στέργιο Μπιτέρνα. Ήταν το 12ο πρωτάθλημα του Παναθηναϊκού μέχρι στιγμής. Με την 15η Σεπτεμβρίου κλείσαμε λοιπόν. Θα συνεχίσουμε σε λίγο με τις υπόλοιπες ημερομηνίες, αφού κάνουμε ένα διάλειμμα, Στέλιο. Ας κάνουμε κάτι γιατί μας έχει πιάσει κατήφια. Να ζωντανέψουμε λίγο. She's the one that talks around the story. She's the one that doesn't know. You gotta believe she's my baby. You gotta believe I don't need no more. You gotta believe she's that's why I'm here now. She's my baby.
φίλοι μας για να συνεχίσουμε την εκπομπή μας. Θα αρχίσουμε αυτό το δεύτερο μέρος, ας το πούμε έτσι, με κάτι επιτεύγματα που κάναμε στις 16 Σεπτεμβρίου στο παρελθόν. Είναι δύο πολύ σπουδαίες επιτυχίες. Η πρώτη έγινε το 1964, όταν ο Παναθηναϊκός έγινε η πρώτη ελληνική ομάδα που απέσπασε εκτός έδρας ισοπαλία στο κύπελλο πρωταθλητριών Ευρώπης. Ήταν το παιχνίδι με την Κλεντόραν, στο οποίο ήρθαμε 2-2 με γκολ του Γιώργου Γιαννακόπουλου και του Κώστα Παπουτσάκη, και στη ρεβάνς κερδίσαμε εδώ 3-2 και προκριθήκαμε. Ήταν η εποχή, ήταν η αρχή αυτών που έμελε να ακολουθήσουν από τον μεγάλο Παναθηναϊκό εκείνης της εποχής. Και την ίδια ημερομηνία, το 1992, ο αυτοκράτορας του ελληνικού αθλητισμού, ο πράσινος αυτοκράτορας, πετυχαίνει την ευρύτερη νίκη του στην Ευρώπη όταν διαλύει κυριολεκτικά τη ρουμανική Ελεκτροπούτερ με 6-0. Ο αγώνας έγινε για το κύπελλο UEFA και ο μεγάλος Βαζέχα πέτυχε hat-trick. Εδώ θα πρέπει να σημειώσω ότι ο Βαζέχα είναι ένας από τους λίγους παίκτες, ίσως ο μοναδικός στο ελληνικό πρωτάθλημα, που πέτυχε 6 διαδοχικά hat-trick. Αυτά θα τα πούμε κάποια άλλη φορά στα γενικότερα στατιστικά στοιχεία που ετοιμάζουμε. Και να πάμε τώρα στα μηνύματά μας. Ο φίλος από τα Λιώσα, έτσι γράφει Λιώσια, λέει 1000 μπράβο στους μάγκες που πήγανε χθες στη Σλοβενία και κράτησαν τον Παναθηναϊκό ψηλά. Αυτό το είπαμε, φίλε, το λέμε και το ξαναλέμε. Αυτά τα παιδιά είναι που κρατάνε την Παναθηναϊκή ιδέα ψηλά, γιατί όλοι οι άλλοι είναι βολεμένοι και τακτοποιημένοι, και δεν θέλω να ανοίξω το στόμα μου περισσότερο, γιατί θα φτάσουμε σε άσχημα αποτελέσματα. Μόνο τα παιδιά, μόνο ο κόσμος είναι αυτός που σκοτώνεται για τον Παναθηναϊκό, και μεταφορικά αλλά και κυριολεκτικά. Ξέρετε πόσοι και πόσοι έχουν σκοτωθεί για τον Παναθηναϊκό μας. Αλλά ας μην το συνεχίσουμε αυτό. Το κομμάτι αυτό, την πρόταση που είπε σχετικά με το Βαζέχα, δυστυχώς ούτε εγώ διάβασα κάτι, ούτε ο Στέλιος, και δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Δεν ξέρω για ποιον από τους δύο της οικογένειας μιλάει, τον Γιώργο ή τον Τζίγκερ. Υποθέτω ότι μιλάει για τον Τζίγκερ. Ας μην το προχωρήσουμε. Δεν διαβάσαμε και δεν ξέρουμε. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Για να πάμε στο επόμενο μήνυμα. Ναι, από του ζωγράφου το μήνυμά μας. Μάγκες, και ο Αλαφούζος πρέπει να τρίξει λίγο τα δόντια στους παίκτες και τον Φερέιρα. Μετά από κάθε ήττα όλο θα γίνουμε και πιο δυνατοί, λέει. Ας κατεβάσουμε ομάδα bodybuilding, λέει, κατά πράσινα ηλίσια. Εγώ σε αυτό που λέει συμφωνώ απολύτως. Τρίξιμο στα δόντια, των δοντιών στους παίκτες, στους προπονητές και στη διοίκηση ακόμα. Ας ενεργοποιηθούν, ας κουνηθούν λιγάκι. Δεν μπορεί να ξεφτυλιζόμαστε σαν τον Ολυμπιακό. Δηλαδή, τι άλλο να πει κανείς, ρε παιδιά. Εμείς που αυτούς τις ομάδες είχαμε ψωμοτήρι, πηγαίναμε άνετα και τις κερδίζαμε. Είναι δυνατόν να χάνεις? Καλά, να χάσεις από τη Μάλαγα το δέχομαι. Είναι πολύ καλύτερη ομάδα, θα το αποδείξει. Το απέδειξε ήδη και θα το αποδείξει στο Champions League. Αλλά από τη Μάριμπορ, ρε παιδιά, και 3 γκολ. Δηλαδή είναι απαγχώνευτα. Τι να πούμε. Ο Γιάννης από το Γέρακα έχει... Και με 10 παίχτες. Και με 10 παίχτες. Ο Γιάννης από το Γέρακα έχει ένα μήνυμα αρκετά μεγάλο. Θέλω να το διαβάσουμε. Ελπίζω να είναι ευπρεπές, γιατί τα μη ευπρεπή κοιτάμε να μην τα λέμε στον αέρα. Λοιπόν, λέει: προσωπική μου άποψη είναι ότι ο Φερέιρα δεν είναι τίποτα σοβαρό σαν προπονητής. Αυτό φυσικά το έλεγα σε φίλους μου στην παρέα μου και μέχρι εκεί, γιατί αν στηρίζει ο κόσμος τον προπονητή θα το κάνω και εγώ. Απλά εγώ το λέω γιατί είναι 1,5 χρόνο καθαρό στην ομάδα, με 2 προετοιμασίες, και μπάλα έχουμε παίξει 1 τρίμηνο, το περσινό στην αρχή της χρονιάς. Πολύ καλή μπάλα βέβαια. Μέχρι εδώ, φίλε Γιάννη, συμφωνούμε απολύτως. Δεν είχα ανοίξει το στόμα μου ποτέ για το Φερέιρα. Το έλεγα στο στενό μου κύκλο ότι δεν με ικανοποιεί εμένα αυτός ο άνθρωπος. Έδειξε κάποια στοιχεία, δεν λέω ότι είναι για πέταμα. Έδειξε κάποια στοιχεία. Κυριότερο όλων ότι τους έβαλε και κατέβασαν την μπάλα κάτω. Γιατί θυμάστε τι γινόταν πιο πριν. Σέντρες στον άξονα. Είχες έναν έρημο και μόνο επιθετικό center for, ας πούμε, ο οποίος πάλευε με 2-3 αντιπάλους και φυσικά δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Θυμηθείτε το Λιμπερόπουλο, το Μάτζιο, το Σισέ.
Μόνο που ο Σισε ήταν πιο πονηρός και έφευγε δεξιά-αριστερά και κατάφερε να παίρνει την μπάλα και να παίζει. Οι άλλοι πήγαιναν χαμένοι. Και μην μου πείτε σιγά το Μάτζιο ή σιγά το Λιμπερόπουλο, δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει που τον βάζει να παίξει τον άλλο μοναχό του. Συνεχίζουμε. Από την άλλη βέβαια θεωρώ ότι είναι λιγότερο υπεύθυνος από παίκτες και διοίκηση. Σωστός. Θέλω όμως να πω κάτι, γιατί διάβασα ότι είπε στους παίκτες, εγώ έχω κάνει καριέρα στην Ευρώπη και εσείς με ξεφτιλίζετε. Εδώ θα το συζητήσουμε, Γιάννη, τώρα. Αφού λοιπόν, κύριε Φερέιρα, είσαι χορτασμένος από φράγκα, τίτλους και δόξα, μετά από τέτοιες εμφανίσεις θα έπρεπε να σεβαστείς την καριέρα σου και τουλάχιστον να διαθέσεις, να θέσεις, λέει, είναι το σωστότερο, την παρέτησή σου στη διοίκηση. Αυτό είναι, λέει, σχόλιο γενικά για τους μεγάλους προπονητές, όχι τόσο προσωπικό. Να το διαβάσουμε και μετά, όχι, να το σχολιάσουμε εδώ. Και εγώ πιστεύω, σου είπα, ταυτίζομαι με την άποψή σου. Πιστεύω ότι ο Φερέιρα είναι κάπου 35 χρόνια προπονητής. Θυμάστε στο βιογραφικό του τι έλεγε όταν ήρθε στην Ελλάδα? Πρόσεξα, την τελευταία πενταετία έχει κερδίσει 2 τίτλους, 2 πρωταθλήματα. Την τελευταία πενταετία. Στα προηγούμενα 30 χρόνια καρκινοβατούσε μια εδώ μια εκεί, με αποτέλεσμα να ρίξει και 2 ομάδες στη δεύτερη κατηγορία. Θα μου πεις, τώρα που έχασε το λες αυτό? Όχι, τώρα το λέω δημόσια γιατί βγάζω την πίκρα μου. Το έλεγα σε φίλους, ιδιωτικά, στις συζητήσεις μας. Δεν μου γεμίζει το μάτι. Καλός, αρκετά καλός προπονητής. Μπορεί να είναι φιλότιμος, δεν ξέρω τι, αλλά δεν έχει αυτούς τους τίτλους, αυτά τα εχέγγυα που περιμέναμε όλοι και τα λέγαμε και τα ξαναλέγαμε και τον εκθιάζαμε. Στον πάγκο πολλές φορές ψιλοκοιμάται. Θυμηθείτε τις αλλαγές και πότε τις κάνει. Εν πάση περιπτώσει, ας μην το συνεχίσω, γιατί είπαμε, μπορεί να βρεθεί άλλος και να μου πει τι είναι αυτά που λες, είναι προπονηταράς και να έρθουμε σε διένεξη. Δεν μ' αρέσει. Εγώ διαβάζω το μήνυμά σου απλά και συμφωνώ και το σχολιάζω. Συνεχίζεις και λες εδώ, αυτό είναι σχόλιο γενικά για τους μεγάλους προπονητές, όχι τόσο προσωπικό. Άσχετα θα την κάνει δεκτή η διοίκηση. Επίσης θεωρεί ότι η διοίκηση θα τον έδιωχνε, απλά δεν θέλει να πληρώσει τη ρήτρα γιατί δεν υπάρχει σάλιο. Επίσης, που είδε ρε γαμώτο ότι ελέγχαμε το παιχνίδι? Καλά, ναι, αυτό το σε άλλο μάτσα το στην αρχή και μπήκαμε δυνατά στο δεύτερο. Τέλος πάντων, τέρμα τα προπονητηλίκια, τα υπόλοιπα που θα στείλω θα έχουν να κάνουν με άλλα πράγματα. Κύριε Γιώργο, ετοιμάσου, γιατί τα νεύρα μου είναι τσατάλια και θα στείλω πολλά μηνύματα. Να τα στείλεις, Γιάννη, να τα στείλεις, γιατί η σκέψη σου είναι σωστή, τουλάχιστον για μένα. Εγώ με αυτά που λες τα περισσότερα συμφωνώ. Όλο παίξαμε, λέει, καλά στο δεύτερο. Τι καλά παίξαμε, ρε παιδιά. Τι καλά παίξαμε. Με 3-4 παίκτες οι οποίοι ήταν εντελώς αρνητικοί και οι άλλοι με μετριότητες. Στείλε, Γιάννη, τα μηνύματα σου. Είναι ευπρόσδεκτα και τα συζητάμε. Εδώ τι κάναμε. Μάλιστα. Ο Κώστας. Καλησπέρα, παιδιά, πότε θα πάρετε θέση για τους μετόχους? Για τους μέτοχους αμέτοχους. Κανένα νέο με το γήπεδο? Εγώ πιστεύω ότι το πρόβλημα πρώτα είναι οικονομικό και μετά αγωνιστικό. Εδώ δεν ξέρουμε άμα βγάλουμε τη χρονιά οικονομικά. Το λέω και όχι αγωνιστικά. Δεν έχεις και άδικο. Δεν έχεις και άδικο, ναι. Αλλά το θέμα μου είναι ότι δυστυχώς δεν υπάρχουν Παναθηναϊκοί σήμερα. Είναι αυτό που λέμε, βρακή δεν έχει ο κόλλος μας, κορδέλα θέλει. Όλοι γύρω να βάλουμε λεφτά, να μην βάλουμε λεφτά, να ενισχύσουμε Παναθηναϊκό και κανένας δεν βάζει το χέρι στην τσέπη. Εάν είσαι Παναθηναϊκός, κύριε Χ, δεν θέλω να πω ονόματα, δεν λες τι θα κάνει ο άλλος, αν θα βάλει και ο άλλος ή δεν βάλει και πόσα. Εσύ λες, εγώ είμαι Παναθηναϊκός, έχω αυτά τα χρήματα, τα βάζω για τον Παναθηναϊκό. Και αυτό ο κόσμος θα το εκτιμήσει αφάνταστα. Αλλά όταν όλοι παίζουν τα παιχνίδια τους, φυσικό είναι να έχουμε αυτά τα χαλιά. Εδώ οι φτωχοί φύλακροι είναι αροί κυρίως, οι οποίοι καημένοι είναι άνεργοι, έχουν επιδόματα ανεργίας, έχουν κάτι ψευτομένο. Αλλά πλέον δεν είναι μόνο νεαροί. Και βάζουν το χέρι στην τσέπη και ενισχύουν τον Παναθηναϊκό. Πλέον υπάρχουν και μεγάλοι. Και υπάρχουν και μεγαλύτεροι που είναι άνεργοι. Θες να πιάσεις ο εαυτός σου μέσα? Όχι. Λάκα κάνω. Να χτυπήσω ξύλο ακόμα έχω. Να χτυπήσω ξύλο, βέβαια. Δεν ξέρουμε για πόσο. Λοιπόν, δεν μπορεί εσύ το όνομα, και δεν μιλάω για έναν, μιλάω για πολλούς, τα ονόματα τα μεγάλα του Παναθηναϊκού να λένε πρέπει να βάλει και ο τάδε για να βάλω κι εγώ. Και αν θα βάλει τόσα, θα βάλω κι εγώ άλλα τόσα. Όχι, ρε παιδιά. Είσαι Παναθηναϊκός. Απόδειξη που έλεγε και η διαφήμιση.
διαθέτω 200, 300, 500, 1 εκατομμύριο, 2, 5, δεν ξέρω πόσα και τα δίνω για τον Παναθηναϊκό. Και να το ανακοινώσεις, να πεις εγώ τα δίνω γιατί είμαι Παναθηναϊκός και θέλω να το στηρίξω και ας κάνουν ό,τι θέλουν αυτοί που είναι μέσα. Το πρόβλημα που λέει λοιπόν είναι οικονομικό, αλλά είναι και αγωνιστικό οπωσδήποτε. Το λες και αυτό. Λες πρώτα οικονομικό και μετά αγωνιστικό. Σαφώς είναι και αγωνιστικό. Δεν είναι εμφάνιση, είναι χάλι αυτό το πράγμα. Ναι, γιατί το θέμα είναι η αδιαφορία. Κατάλαβες. Στο αγωνιστικό έχεις την αδιαφορία. Δηλαδή όταν βλέπεις παίκτες αδιάφορους, λες, εντάξει, τι γίνεται δηλαδή τώρα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Λοιπόν, ο τουρκοφάγος, το Fox 13, λέει καλησπέρα από Καστοριά. Η Καστοριά είναι τακτική, έτσι, μας θυμούνται αρκετά. Καστοριά, Δράμα κλπ. Αδέρφια οι παίχτες, Μόρτι είναι για σουτ. Απόλυτο δίκιο έχεις. Εκτός από το Μπουγ, το Μπουμσόγκ υποθέτω, έτσι, και Καρνέζη, και τα ίδια και στην Κομοτηνή κάνανε οι μισθοφόροι. Μπράβο στα αδέρφια που πήγανε πάνω. Απόλυτο δίκιο του φίλε Τουρκοφάγο. Τι να πούμε, πέρα από το να συμφωνήσουμε δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Υπάρχουν 2-3 παίχτες οι οποίοι τουλάχιστον δίνουν και την ψυχή τους. Δεν μπορώ να μη συγχαρώ για παράδειγμα έναν μικρό, το Μαυρία, ο οποίος θα μου πεις αυτός παίζει για άλλο λόγο, για να καθιερωθεί, για να πάρει περισσότερα χρήματα, για να. Αλλά υπάρχουν και κάποιοι άλλοι οι οποίοι ενώ είναι και καλοπληρωμένοι και ονόματα, δείχνουν μια διαφορία περίεργη, ρε παιδιά. Δεν είναι δυνατόν να κάθονται να περιμένουν. Έβλεπα χθες και τραβούσα τα μαλλιά μου. Γινότανε παλιά προς το μέρος του χ παίκτη μας και αυτός αντί να κινηθεί προς την μπάλα για να την προλάβει, καθόταν και την περίμενε να του στα πόδια. Πεταγόταν ο πίσω αντίπολος και την έπαιρνε. Λογικό δεν είναι? Περιμένουν την μπάλα να τους τη σερβίρουν στο πιάτο. Θα βάλεις τα πόδια σου και θα φας και την κλωτσιά σου, αλλιώς δεν παίζεις μπάλα. Ο Χρήστος λέει σωστό άρθρο. Είναι αυτό το Green Zone, λέει κατάδια δημοσιογραφίας. Ρίξτε μια ματιά αν μπορείτε, ευχαριστώ. Ο Χρήστος λέει να κοιτάξουμε το άρθρο του Green Zone, Στέλιο, αν μπορούμε. Δεν το διάβασα, δεν ξέρω φίλε Χρήστο, θα κοιτάξουμε να το ρίξουμε μια ματιά φυσικά. Η Λύσια. Έξω όλη η τζιγκερική από την ΠΑΕ, αλλιώς μην περιμένουμε άσπρη μέρα. Συγχαρητήρια στα αδέρφια για τη χθεσινή του παρουσία. Ναι, δυστυχώς αυτό συμβαίνει, φίλε, από τα Ηλίσια. Έφυγε μεν ο Τζίγκερ, αλλά τζιγκερικοί υπάρχουν πάρα πολλοί. Και πρέπει να ξεκαθαρίσει ο Παναθηναϊκός, να ξεμπερδεύουμε. Να αλλάξει τελείως πορεία. Αλλιώς δεν θα δούμε άσπρη μέρα. Όλοι είναι για το μισθουλάκο τους. Και είναι και καλή μισθή, αρχίζοντας από τον πρόεδρο και φτάνοντας μέχρι τον τελευταίο υπάλληλο. Και δεν συγκινείται κανένας. Να βγουν έξω να πούν κάτι, ρε παιδί μου. Να ζητήσει συγγνώμη η διοίκηση. Να τα παρατήσει να φύγει άμα δεν μπορεί και ο πρόεδρος και οι αντιπρόεδροι και δεν ξέρω ποιοι άλλοι. Δηλαδή τι κάνουμε? Το είπα και θα το ξαναπώ. Καταντήσαμε Ολυμπιακός στην Ευρώπη. Περίγελος της Μάριμπορ και της Μόλντε και της Χέρενφεν και δεν ξέρω με ποιους άλλους. Ο Γιάννης επανέρχεται και καλά κάνει. Το γεγονός ότι δεν πήγαν να χαιρετήσουν τα 400 άτομα που κάνανε τέτοιο ταξίδι για να τους δουν και τραγούδαγαν επί 90 λεπτά για αυτούς και φάγανε την ταλαιπωρία της ζωής τους με τους ελέγχους, είναι ίσως η μεγαλύτερη ξεφτύλα της βραδιάς, ακόμα και από την ήττα. Και όπως είπε και ο Στέλιος, τους συγκεκριμένους τους έχουμε και στα όπα. Υπάρχει κάποιος στη διοίκηση όμως να τους εξηγήσει πόσο μεγάλη αχαριστία είναι να μην χαιρετάς τον λαό της ομάδας, παρεμπιπτόντος πόσο δυνατή είναι η φανέλα μας χωρίς τη χορηγία του ΟΠΑΠ. Μακάρι να είχα λεφτά, να είχα τον Παναθηναϊκό χωρίς χορηγία στη φανέλα. Τι πιο ωραίο από το πράσινο τριφύλι στο στήθος και τίποτα άλλο. Βρε Γιάννη, μέσα στη σκέψη μας είσαι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Εγώ δεν ήθελα ούτε. Αν αυτό το κάνει μόνο μια ομάδα, το έχει χάσει στην Μπαρσελόνα. Δυστυχώς είναι πια το ποδόσφαιρο επαγγελματικό και όλα στηρίζονται πάνω στο χρήμα. Εγώ είχα πει και μια κουβέντα και δεν ξέρω αν συμφωνείς και εσύ και οποιοδήποτε άλλοι μας ακούνε. Το ποδόσφαιρο, ειδικά στην Ελλάδα, γιατί στο εξωτερικό υπάρχουν και άλλες παράμετροι, πέθανε το 79 όταν
εφαρμόστηκε ο επαγγελματισμός. Πέθανε το ποδόσφαιρο. Ναι. Και το 2000 το ποδόσφαιρο μας μετατράπηκε σε παραγκόσφαιρο. Δεν θα πρέπει να μιλάμε για ποδόσφαιρο. Όχι μόνο το ποδόσφαιρο. Παραγκόσφαιρο πρέπει να λέμε. Όχι μόνο το ποδόσφαιρο. Και όχι μόνο. Από ό,τι βλέπουμε, ό,τι μετατρέπεται σε επαγγελματικό, εντάξει, καταστρέφεται. Καταστρέφεται. Βλέπουμε ότι ό,τι μετατράπηκε σε επαγγελματικό καταστράφηκε μέσα σε μια. 5 χρόνια, 3 χρόνια, 10 χρόνια. Ναι, άρχισε να σαπίζει και με αποτέλεσμα να έχει καταρρεύσει. Όπως και το ποδόσφαιρο, όπως και το μπάσκετ, όπως και το τέτοιο. Μόλις φύγανε οι Γιαννακόπουλοι, ας πούμε, το μπάσκετ, τέλος του μπάσκετ δεν υπάρχουν. Όχι, πλέον. Δηλαδή. Εδώ θα δούμε. Δεν έχουμε δει τίποτα. Θα δούμε. Το ποδόσφαιρο το είδαμε όμως. Το ξέρουμε. Και σου λέω ξανά, είναι παραγκόσφαιρο. Να σταματήσουμε να το λέμε ποδόσφαιρο ελληνικό εμείς, οι Παναθηναϊκοί τουλάχιστον. Πάμε να παίξουμε παραγκόσφαιρο. Ναι. Μην το συζητάμε. Γιατί κοίτα το βόλεϊ, ας πούμε. Εκεί έγινε. Και το βόλεϊ τι γίνεται. Από όταν μπήκε επαγγελματισμό στη μέση. Ρε Στέλιο, δεν βρίσκεται ένας. Και δεν είμαστε μόνο εμείς. Κοίτα όλες τις ομάδες. Εγώ μιλάω για το Παναθηναϊκό. Τόσοι επιφανείς Παναθηναϊκοί, επιχειρηματίες, βιομήχανοι, άνθρωποι με οικονομική επιφάνεια τεράστια. Δεν βρίσκεται ένας να πάει να δώσει 2 εκατομμύρια, 3 ρε παιδάκι μου να στρώσει το βόλεϊ. Τόσο δύσκολο είναι πια. Από τη στιγμή που έγινε ο αθλητισμός εμπόριο. Άστα. Τελείωσε. Κοίτα να δεις τώρα. Εδώ πέρα. Εντάξει. Και παλιά ήταν οι παίχτες εδώ που τα λέμε. Τώρα και εσύ τα ξέρεις. Τώρα μην τα λέμε. Τώρα και ο Δωμάζος ήταν στα μπουζούκια κάθε βράδυ και τέτοια ιστορίες. Ο Δωμάζος έπαιζε μπάλα την άλλη μέρα. Λοιπόν, αυτό είναι το διαφορετικό. Τώρα όμως βλέπεις ότι η νέα γενιά αθλητών από όταν μπήκε ο επαγγελματισμός, ακόμα και στο στίβο. Κοίτα το στίβο. Κοίτα το στίβο ακόμα. Δεν βλέπεις ότι σηκώνει, φεύγουν από μια ομάδα και πάνε στην άλλη για να πάρουν. Ποια άλλη ομάδα. Αυτό μόνο την τόπα που παίρνουν. Εντάξει. Από όταν μπήκε ο αθλητισμός, μόνο την τόπα που παίρνουν. Εντάξει. Λοιπόν, από όταν μπήκε ο επαγγελματισμός και στο στίβο. Φτάνει. Δηλαδή, κοίτα να δεις πόσοι αθλητές πεθαίνουν πριν την ώρα τους. Εντάξει, βλέπεις 40 και 45 χρονών, σου λέει από καρδιά. Ναι. Η αγνότερη μορφή αθλητισμού είναι ο στίβος. Αρχαιοελληνικό αγώνισμα. Ναι, και βλέπεις και αυτό το εκμαυλίσανε και το καταντήσανε εμπόριο, κανονικό. Και όχι μόνο αυτό. Κάποτε οι παίχτες δεν ξεκολλάγαν από την ομάδα τους, την αγαπούσαν. Στο στίβο ειδικά, που δεν παίρναν τίποτα. Στο ποδόσφαιρο κάτι παίρναν, τους βάζουν σε μια δουλειά. Και βλέπεις τώρα πώς μεταπηδάνε από τη μία ομάδα στην άλλη. Και όχι μόνο στο στίβο και σε άλλα αθλήματα. Γιατί τους δίνει 10.000 η μία ομάδα για παράδειγμα και άλλοι τους δίνει 12 ή 15 και τρέχουνε. Δηλαδή δεν σέβονται λίγο τη φανέλα. Να μην φτάσω στους μπασκετμπολίστες τώρα και ανοίξουμε άλλη κουβέντα. Τέλος πάντων. Σου είπα, από όταν μπήκε ο επαγγελματισμός καταστράφηκε το τέτοιο. Καταστράφηκε ο αθλητισμός. Τελείωσε. Λοιπόν, επειδή βλέπω έχουμε αρκετά μηνύματα, θα πω για να μην τα ξεχάσουμε, πρέπει να τα λέμε, να τα θυμόμαστε. Θέλω να πάμε στο παρελθόν στις 17 Σεπτεμβρίου και μάλιστα πάρα πολύ παλιά. Το 1909. Με ζωή μόλις 1,5 χρόνο ο πρωταθλητής και κυπελούχος του 1908 Παναθηναϊκός, και αυτό θυμηθείτε, το πρωταθλητής και κυπελούχος το 1908, και όποιος θέλει μπορούμε να το αναλύσουμε. Το έχουμε πει αρκετές φορές, αλλά μπορούμε να το ξαναπούμε. Πρωτάθλημα Ελλάδας γινόταν από το 6 και ο Παναθηναϊκός το 8 πήρε double. Πρώτος και καλύτερος. Λοιπόν, συντρίβει ο Παναθηναϊκός τον ισχυρότατο Πειραϊκό. Αυτός διεκδικούσε πρωτάθλημα πάντα και δεν το πήρε ποτέ. Ο Εθνικός το πήρε, το Γουδί, εμείς κλπ. Το συνέτρεψε τον Πειραϊκό με 5-0 σε ένα φιλικό μάτς και ετοιμαζόταν για το δεύτερο τίτλο του. Και πράγματι το 1909 πήρε τίτλο. Πήρε το δεύτερο πρωτάθλημα του. Την ίδια μέρα, το 1978 τώρα, 69 χρόνια μετά, η γυναικεία ομάδα του Παναθηναϊκού κερδίζει το 6ο πρωτάθλημα Ελλάδας στο βόλεϊ, νικώντας στον τελικό τον φιλαθλητικό με 3-2. Μετά από ένα μάτς συναρπαστικό πραγματικά. Και το 2000, 17 Σεπτεμβρίου, ο Λεωνίδας Αμπάνης κερδίζει το ασημένιο μετάλλιο στα 62 κιλά των Ολυμπιακών Αγώνων της Μελβούρνης, σηκώνοντας συνολικά 317,5 κιλά. Αφήνουμε στο παρελθόν, γυρίζουμε στο παρόν και θα επανέλθουμε. Ο Αναστάσης μας ξαναγράφει και λέει, για να δούμε, γιατί ίσως να είναι και μεγάλο το μήνυμα, να το κατεβάσουμε λίγο κάτω. Όχι εδώ. Στέλιο, εδώ θέλω να με βοηθήσεις, γιατί δεν βλέπω πώς κατεβαίνει κάτω. Κάτι μου έχει κάνει. Εγώ διαβάζω το μήνυμα. Για να σας πω την αλήθεια, χτες μόλις φάγαμε το τρίτο γκολ μου ήρθε να κλείσω την τηλεόραση. Όχι να την κλείσεις, εγώ ήμουν έτοιμο να τη σπάσω με αυτό που έγινε.
Αλλά αποφάσισα να περιμένω να δω τι θα πούν ο Φερέιρα και οι άλλοι στη συνέντευξη τύπου. Και κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων βλέπω τον Αλαφούζο να βγαίνει και να λέει ότι οι ήττες μας δίνουν δύναμη για τη συνέχεια. Λοιπόν, Στέλιο, θέλω πως θα κατέβει πιο κάτω, γιατί το μήνυμα δεν φαίνεται όλο. Όλο. Δεν νομίζω. Όλο είναι. Γιατί από εδώ το άνοιγα, το κατέβαζα. Κούντα στην συνεχή. Εν πάση περιπτώσει, να συνεχίσω και με το φίλο τον Αναστάση. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Αλαφούζος μας δουλεύει ψηλό γαζί και ούτε που τον νοιάζει που χάνουμε. Αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, στο τέλος θα παρακαλάμε να γυρίσει πίσω ο Βαρδινογιάννης. Μην το παρακάνουμε, φίλε Αναστάση. Δεν θα παρακαλάμε ποτέ και κανένα να γυρίσει πίσω. Αλλά αυτά που γίνονται δεν είναι πράγματα. Πραγματικά δεν είναι. Δεν μπορεί να τα περνάμε όλα αυρόχης ποσή και να μην σκεφτόμαστε τι θα γίνει αύριο. Και να λέμε θα πάμε κάτω. Με το θα μας έχουν φλωμώσει και οι πολιτικοί μας και οι ποδοσφαιρικοί παράγοντες. Όλο θα ακούμε. Ο Γιώργος μου γράφει: κοιτάμε μπροστά όλη η λιβαδιά για την πανάθα μας. Εμείς δεν είμαστε ούτε γάβροι ούτε πάοκια να αρχίζουμε τις κλάψες. Να δούνε ότι η ασπίδα αυτής της ομάδας είναι ο κόσμος της. Φίλε Γιώργο, πολύ τη φοβάμαι και τη λιβαδιά. Πολύ τη φοβάμαι. Αν παίξουν έτσι πάλι, χαιρέτα μας τον πλάτανο. Αν δεν σοβαρευτούν, άστα, μη συνεχίσω. Ο Γιάννης από το Γέρακα λέει: αυτό με τον Βαζέχα ισχύει. Είπε: το καλύτερο θα ήταν να επιστρέψει η οικογένεια Βαρδινογιάννη, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί. Έτσι το διάβασα εγώ. Τι να πω, μεγάλος παίκτης, αλλά μάλλον πρόκειται είτε για παραπλανημένο είτε για μικρό άνθρωπο. Κοίταξε, εγώ ξέρω ότι ο Βαζέχα χρωστάει ευγνωμοσύνη στον Γιώργο τον Βαρδινογιάννη. Θα σου πω κάτι, μου το είχε πει τότε ο ίδιος ο πρόεδρος. Ότι όταν τραυματίστηκε, επειδή ήταν φιλότιμος παίκτης, φιλότιμος άνθρωπος, πήγε και του είπε: πρόεδρε, να μου δώσεις μεταγραφή να φύγω να πάω στην Πολωνία. Δεν πρόκειται να παίξω στο Παναθηναϊκό, είμαι τραυματίας. Και εκείνος του είπε: κάτσε κάτω εδώ, θα πληρώνεσαι και θα παίξεις την μπάλα σου. Και πραγματικά έπαιξε φοβερή μπάλα στη συνέχεια ο Βαζέχα. Συνεπώς, από λόγους ευγνωμοσύνης μάλλον, είπε αυτά που είπε. Για μικρό άνθρωπο δεν τον θεωρώ. Φαίνεται παραπλανημένος ίσως ή λόγω ευγνωμοσύνης. Είναι πολύ σοβαρό και καλό παιδί ο Βαζέχα. Ας μην τον παρεξηγούμε αμέσως. Βέβαια, ίσως να ήταν άστοχη αυτή η έκφραση. Εντάξει, τι να κάνουμε. Όλοι κάνουμε λάθη. Ο Αντώνης από τον Βραχάμι. Όχι, μου γράφεις γκρίκλεις και θα τσακωθούμε, Αντώνη. Ξέρεις πόσο τα αντιπαθώ. Λοιπόν, κάνουμε υπομονή. Αγαπάμε την ομάδα, αλλά αν Χάνα ποιος, Ντούμε, Ζέκα και το Τσε στην ενδεκάδα, δεν ξέρω πως θα αντιδράσει η Κερκίδα. Βέβαια, έχεις δίκιο. Ο Ζέκα είναι αναπόσπαστο, αρχίζει η ομάδα από αυτόν, αφού είναι πατριωτάκια με το Φερέιρα. Τι να κάνουμε. Ο Τσε είναι ο Χασογκόλης, ο Ντούμε και ο Χάνα ποιος είναι. Αμάν με τα αγκρίκλι σου. Το χου, εγώ το διαβάζω χου, είναι ξου. Αν ξαναδούμε λοιπόν Ζέκα και το Τσε, σας παρακαλώ παιδιά, επειδή εγώ τη λατρεύω την ελληνική γλώσσα, γράφετε μου ελληνικά. Είναι παράκληση, θερμή. Αν θέλετε, κάντε μου το χατήρι. Ευτυχώς έχω έναν άνθρωπο εδώ πέρα που είναι μορφωμένος στα γκρίκλις και μου το εξήγησε. Η Τζέννη. Η Τζέννη. Κοπέλα μου. Κοπέλα μου. Σ' αγαπώ πολύ πολύ. Δεν χρειάζεται να διαβάσω το μήνυμα. Δεν χρειάζεται να διαβάσω το μήνυμα σου, έτσι. Δεν είναι τίποτα κακό, κάθε άλλο. Με ευχαρίστησε όμως πολύ. Ο Σάκης από το Βραχάτη λέει: όλοι κοντά στην ομάδα μας, στηρίχτε την ομάδα στα δύσκολα και όλοι ενωμένοι μέχρι το τέλος. Του λουμπάκια κάτω τα χέρια από τον προπονητή. Να βλέπεις, γιατί δεν θέλω, Στέλιο, να ανοίγω συζητήσεις περί αξίας προπονητών, παικτών κλπ. Γιατί υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει αντίθετη άποψη και δικαίωμά του. Τώρα λέει ο Σάκης λέει κάτω τα χέρια του προπονητή. Εντάξει, Σάκη, άποψή σου σεβαστή. Εγώ δεν τον θεωρώ τόσο σπουδαίο προπονητή. Με δεδομένο, πρόσεξε με, γιατί είμαι αρκετά μεγάλος και έχω δει προπονητές του είδους του Γκλίσοβιτς, του Γκέιμ, του Μπόμπεκ, του Πούσκας, του Ρότσα, δεν ξέρω ποιον άλλο να θυμηθώ,
Ακόμα και του Δανιήλ. Ο Δανιήλ είχε φτιάξει ομάδα. Λοιπόν, δεν μπορώ να θεωρήσω το Φερέιρα μεγάλο προπονητή. Συγχώρεσέ με, αλλά αυτή είναι η άποψή μου. Φιλότιμος είναι, σοβαρός είναι, σύμφωνοι, αλλά παίρνει και κανέναν υπνάκο εκεί στον πάγκο, έτσι. Ο Τζόρτζ Αγγελής. Καλησπέρα παιδιά. Ο κεντρικός θα είναι ανοιχτός αύριο? Αν ναι, τι ώρα? Είμαι από επαρχία, έχω έρθει Αθήνα και θέλω να περάσω. Αύριο είναι ανοιχτός, Τέλειο, Σαββατά. Πρέπει να είναι ανοιχτός, ναι. Αλλά βέβαια μετά τις 7 υποθέτω, έτσι. Εκεί 7-7.30 θα πρέπει να έχει ανοίξει σίγουρα. Εκεί 7 η ώρα ανοίγει περίπου. Γύρω στις 7 ανοίγει συνήθως. Οπότε παίρνα, φίλε. Ναι, είναι ανοιχτός κάθε μέρα, αδερφέ. Ναι, δεν ξέρω για τα Σάββατα. Γιατί δεν είμαστε μαγαζί, είμαστε. Κοίταξε, Σαββατοκύριακα τα έχουμε αργία. Δεν δουλεύουμε. Όχι, εδώ είναι ανοιχτός. Εδώ δεν είναι δουλειά στο κάτω-κάτω. Εδώ είναι αγάπη. Ναι, φίλε Γιώργο, να περάσεις, να γνωριστείς με τα παιδιά, να σε γνωρίσουν, γιατί όχι. Αδέρφια Παναθηναϊκοί είναι όλοι. Ο Ζωγράφου 13 λέει: μόνο ο Μπουμσόγκ σέβεται τη φανέλα που φοράει. Εκεί φτάσαμε, φίλε, από του Ζωγράφου, εκεί φτάσαμε. Οι ξένοι να σέβονται τη φανέλα και να μην τη σέβονται οι δικοί μας. Εκεί φτάσαμε. Ο Αναστάσης, τρίτο χτύπημα απόψε. Δεκτό βέβαια, Κατά τη γνώμη μου, ο πρώτος που πρέπει να φύγει από την ομάδα μαζί με τον Τοτσέ είναι ο Ζέκα. Εδώ συμφωνούμε απολύτως. Μας τους φέρανε για βεντέτες, μας τους φέρανε για παιχταράδες και βλέπουμε ότι είναι μετριότατοι και κάθεσαι και αναπολύεις κάτι άλλους παίκτες που δεν τους θέλαμε στο παρελθόν, αλλά που ήταν πολύ καλύτεροι από αυτούς. Μιλάμε, αυτός ο παίκτης παίρνει την μπάλα, σκύβει κάτω το κεφάλι και δεν ξέρει τι να την κάνει. Και δεν είναι μόνο αυτό. Κάνει και κάτι λάθη του θανάτου εκεί στο κέντρο, με αποτέλεσμα να επιτρέπει στους αντιπάλους να βγάζουν επικίνδυνες αντεπιθέσεις. Ιστερόγραφο. Αν έπαιρνε και τον Βιτόλο μαζί του, καλά θα ήταν. Το μόνο που κάνει αυτός ο παίκτης είναι φάουλ και τίποτε άλλο. Για τον Βιτόλο έχω κάποιες αντιρρήσεις, γιατί είχε ξεκινήσει πολύ καλύτερα. Του άλλαξε τα φώτα λιγάκι ο Φερέιρα, τον άφηνε απ' έξω. Τώρα προς το τέλος άρχισε να τον χρησιμοποιεί. Βέβαια δεν είναι αυτό που περιμέναμε κι αυτός, έτσι, για να είμαστε σωστοί. Αλλά ξέρω εγώ, αυτός θα μπορούσε να παίξει αν είχε και δίπλα του κάποιους άλλους παίκτες. Το απέδειξε όταν έπαιζε μαζί του ο Νίνης, ο Καραγκούνης. Ήταν πολύ καλύτερος ο Βιτόλο. Τώρα χάνεται κι αυτός μέσα στη γενική μετριότητα. Ο Τζόρτζ. Καλησπέρα, θα είναι ανοιχτός αύριο ο κεντρικός. Μόλις το είπαμε προηγουμένως, πιστεύω να μας άκουσες, θα είναι. Ο Γιάννης από το Γέρακα. Απόψε είναι καταιγιστική, Στέλιο, οι φίλοι μας. Καταιγιστική. Και το χαίρομαι. Συμφωνούμε, δεν συμφωνούμε, εγώ το χαίρομαι αυτό. Ο Παναθηναϊκός έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα παραγωγικό. Δεν έχει παράγοντες οπαδούς, δηλαδή άτομα που θα πονέσουν την ομάδα και το σύλλογο, άτομα που θα δούλευαν ακόμα και χωρίς λεφτά στην ΠΑΕ. Άτομα που θα βγουν να πούν στα ίσα, να τα πούν στα ίσα. Αυτό συμφωνώ απολύτως, γιατί άλλωστε το είπαμε και εμείς προηγουμένως. Δεν πονάνε την ομάδα οι παράγοντες και οι οικονομικά επιφανείς Παναθηναϊκοί. Δυστυχώς. Κύριε Γιώργο, μου λέγατε την προηγούμενη Παρασκευή ότι η διοίκησή μας δεν αναγνωρίζει τα 6 επιπλέον πανελλαδικά πρωταθλήματα που έχουμε. Τι να λέμε τώρα. Και κάτι ακόμα. Γάβροι, χανιώτες. Έλα, όχι. Εντάξει. Ντροπή της Κρήτης, λέει. Τους περνάει γενναίες 14 ο Γιάννης. Δεν πρέπει να τα πούμε στον αέρα. Κλαστικά γαβράκια, λέει, τσακώθηκαν με τις τσάντες της ομάδας μπάσκετ και έβγαλαν τα τριφύλια. Τι να πω, μωρέ Γιάννη, τι να πω. Αυτά που λες καλά τα λες. Απλά δεν μπορώ να τα πω στον αέρα, έτσι. Το καταλαβαίνεις, φαντάζομαι. Ανατολική Αττική. Χαιρετίσματα από Λούτσα. Να είστε καλά, παιδιά. Και να είστε κοντά μας πάντα. Ο Νίκος. Χαιρετίσματα από την καταπράσινη Χαλκίδα. Βοηθάμε την ομάδα μέχρι τέλους. Φερέιρα και παίκτες σοβαρευτείτε. Χαλκίδα θύρα 13. Βλέπεις, Στέλιο, έχω εδώ και το Χρήστο τον μπασκετικό τώρα. Ήρθε εδώ για, δεν ξέρω, για να μας
Τσιμπάει ο Χριστός, τσιμπάει αμέσως για να μας επιτηρήσει, να μας επιπλήξει, δεν ξέρω τι είναι. Να μας πει και κανένα μπράβο ίσως. Δεν λέει. Τσιμπάει ο Χριστός, είναι ωραίος. Κάτσε Χρήστο, κάτσε να... Και άμα θέλεις να πεις, πες τη γνώμη σου εδώ. Δεν σημαίνει ότι η εκπομπή είναι αντιειδικά του ιστορικού, είναι εκπομπή του Παναθηναϊκού. Πάνω απ' όλα. Το να έρθεις και εσύ και οποιοδήποτε άλλος φίλος εδώ και να πει την άποψη του δεκτή με χαρά, το ξέρεις αυτό. Και κάποια μέρα θα κάνουμε πάλι μια εκπομπή παρέα. Θα την κάνουμε 2,5-3 ώρες, θα την ευχαριστούμε. Αλλά να είναι κανένα τρίαμβος, ρε παιδί μου, να έχουμε και το εφαλτήριο. Να είναι άλλο κλίμα να βάλει. Τώρα τι να πεις απόψε. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Ο Αναστάσης, μπράβο ρε φίλες. Απαραίτητο να γεμίσουμε το γήπεδο τη Δευτέρα στη Λιβαδιά. Χρειάζεται στήριξη ομάδα. Ναι, φίλε Αναστάση, έχεις απόλυτο δίκιο. Πώς θα πάνε τα παιδιά όμως εκεί πέρα πάλι? Πώς που θα ξοδευτούνε, θα ταλαιπωρηθούνε και να χτυπήσω ξύλο πάλι, μην έχουμε άλλο απρόοπτο. Ακόμα δεν έχουν γυρίσει. Ακόμα δεν έχουν γυρίσει τα παιδιά. Σκέψου τι γίνεται. Σκέψου τι γίνεται. Και αν έχεις κανένα απρόοπτο πάλι με αυτούς, άντε μην πω κι εγώ καμιά κουβέντα. Ο Παντελής, η αλλαγή έπρεπε να είχε γίνει το 1979. Το 2003 ξανά με Γιαννακόπουλο και το 2008 με Βιενόπουλο. Αυτά πληρώνουμε, όπως επίσης ο Αλαφούζος είναι μπροστινός του Τζίγκερ. Αν θέλει να μας αποδείξει το αντίθετο, ας βάλει χρήμα. Τι να πω μωρέ Παντελή, τι να πω, αυτά τα παρασκήνια εμένα με έχουν κατακουράσει και τα απεχθάνομαι. Έγινε το 79, ενώ ήταν έτοιμοι για να κόπουν να πάρουν τον Παναθηναϊκό. Ξαφνικά μπορεί να τα δείτε αυτά τα πράγματα κάποια στιγμή, αν μπορέσω να τα περάσω στο περιοδικό μας, αν βγει η ιστορία του Παναθηναϊκού, που αναφέρονται όλες αυτές οι παρασκηνιακές κινήσεις, το πώς ξαφνικά βρέθηκαν οι Βαρδινογιάννηδες και όχι οι Γιαννακόπουλοι. Δεν ξέρω τι να πω πλέον. Για τον Αλαφούζο δεν το ξέρω, δεν έχω ιδέα. Έχω την άποψη ότι μάλλον προσπαθεί να κάνει κάτι. Τώρα αν είναι του Τζίγκερ άνθρωπος ή όχι δεν ξέρω. Το ότι πρέπει να βάλει χρήμα, ναι, το λέω όπως το λέω και για όλους, και για τον Βιενόπουλο που λες παραπάνω, και για τον Γιαννακόπουλο και για οποιονδήποτε άλλο. Δεν με ενδιαφέρουν τα ονόματα. Οι Παναθηναϊκοί που έχουν την οικονομική επιφάνεια, εάν είναι Παναθηναϊκοί και πονάν την ομάδα μας, να δώσουν ό,τι μπορούν περισσότερο για το καλό της. Και όχι να λένε να βάλει και ο άλλος, να βάλω και εγώ, ή πόσα πρέπει να βάλω για να βάλει και ο άλλος άλλα τόσα. Δεν είναι πράγματα αυτά. Ή αγαπάς τον Παναθηναϊκό και κάνεις θυσία για αυτόν, ή άστα. Οι απλοί φίλαθλοι, γιατί πάνε και δίνουν το ταλιράκι τους, το δεκάρικό τους, ό,τι μπορούν τα παιδιά για να στηρίξουν την ομάδα. Μπήκαν 8.000 μέλη στη συμμαχία τουλάχιστον και θα μπουν κι άλλα. Με αυτό το λίγο το ειστέρημα που δίνουν έδωσαν μια ανάσα στον Παναθηναϊκό. Οι μεγάλοι όσχημοι γιατί δεν το κάνουν? Τι περιμένουν δηλαδή? Να πάμε, κόντεψαμε να φτάσουμε να παίζουμε στο περιφερειακό πρωτάθλημα? Είναι δυνατόν? Ο West 13 είναι άστα. Φωτιά και λάβρα. Η Θρασίδηλη της Κρήτης λέει μόνο με τσάντες τα βάζουνε. Τι κάνανε, βγάλανε το σήμα του? Κάνανε χαζομάρι στο αεροδρόμιο. Τι να πεις μωρέ. Και ο Κώστας λέει, καλά οι Χανιώτες οι Ολυμπιακοί που είναι γνωστοί γρήγοροι και κότες, δεν τα λέμε εμείς, οι ομοειδεάτες τους λένε, κάνουν τσαμπουκάδες με τις βαλίτσες. Ο Κώστας, άμα δεν μπορείς να τα βάλεις στα ίσα με τον αντίπαλό σου, τα βάλεις με τις βαλίτσες, λογικό δεν είναι? Ο Γκρίνγκαρντ, πότε θα βγάλεις το βιβλίο σου? Λέει, αχ μωρέ φίλε, αυτό το βιβλίο έχει περάσει από πολλές ταλαιπωρίες. Έμπλεξα με εκδότες της Συμφοράς, ενώ είχε σελιδοποιηθεί. Έχω κρατήσει εκτύπωση όλου του βιβλίου, είναι έτοιμο. Δηλαδή αυτό το βιβλίο, όπως το έχω εγώ, την εκτύπωση που έχω στα χέρια μου, είναι το βιβλίο που θα έβγαινε. Αλλά δυστυχώς έμπλεξα, έπεσε η άσχημη οικονομική κατάσταση και δεν βλέπω φως πουθενά. Υπάρχει κανένας Παναθηναϊκός επιφανής που να έχει οικονομική επιφάνεια άνετη, κάποιος επιχειρηματίας που να μπορεί να διαθέσει 20-30 χιλιάρικα? Δεν χρειάζεται παραπάνω. Όχι ούτε 20.
Το χαρτί, αν δεν κάνω λάθος, κοστίζει γύρω στα 15. Ας πούμε 20 χιλιάρικα. Υπάρχει ένα, κάνω μια έκκληση. Μπορεί να έρθει να το πάρει, να το βγάλει. Εγώ δεν θέλω τίποτα από το Παναθηναϊκό. Δεν αποβλέπω σε κέρδος. Μπορεί να έρθει κάποιος να το πάρει και ας το πουλήσει και ας βγάλει λεφτά αυτός. Αρκεί να βγει το βιβλίο. Πάμε παρακάτω. Μου άνοιξες μια πληγή εδώ, φίλε Γκρίνκο. Ο West 13 λέει πάλι μαλαματένια λόγια με παναθηναϊκή ψυχή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε. Ευχαριστώ. Όταν έχεις φάει μια ζωή μέσα στο γήπεδο, στη Λεωφόρο πάνω απ' όλα, αλλά και στα άλλα γήπεδα, γιατί έχω γυρίσει γήπεδα και γήπεδα νεότερος. Τώρα πια δεν έχω το κουράγιο να τρέχω, πηγαίνω μόνο στο ΆΚΑ ή μόνο στη Λεωφόρο όταν παίζει ο Παναθηναϊκός. Κάποτε έβλεπα όλες τις ελληνικές ομάδες που παίζουν ποδόσφαιρο και δεύτερη κατηγορία ακόμη. Τώρα πια. Αλλά ο πόνος για τον Παναθηναϊκό είναι μέσα μας. Χρήστο, θες να πεις κάτι? Για τους επιφανείς. Για όποιον θέλεις πες. Όχι, κρατάω το τελευταίο. Είναι μια πλήρης απογοήτευση ξεκινώντας από τον ερασιτέχνη. Ναι. Για αυτούς τους περίφημους επιφανείς. Με οικονομική επιφάνεια. Ναι. Μόνο που δεν έχουν το μαράζι που λέτε εσείς σε αυτή την ηλικία ή ακόμα νεότεροι, και δυστυχώς κάνουν πολύ δημόσιες σχέσεις. Δυστυχώς. Και άλλοι πάλι αποβλέπουν στο κέρδος ή στην προβολή. Αυτό είναι επιχειρηματική οπτική όμως. Δεν είναι οπαδική. Σύμφωνοι. Αλλά πρέπει, όταν αγαπάς τον Παναθηναϊκό, αφήνεις την επιχειρηματική λογική στην άκρη και βάζεις το συναίσθημα. Κάποια στιγμή να πεις, να βοηθήσω, ρε παιδί μου. Εγώ τους πρότεινα, είδες τι είπα τώρα. Ιστορική μου, ποια ήταν η προϋπόθεση που έβαλες? Αν βγει το βιβλίο, άμα αγαπάς τον Παναθηναϊκό, ναι, αφήνεις την επιχειρηματική λογική για λίγο στην άκρη, βάζεις το συναίσθημά σου και βοηθάς. Ανεξαρτήτως του τι θα κάνει ο άλλος. Δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνει ο άλλος. Εγώ είδες τι πρότεινα. Ναι. Βγάλτε το βιβλίο μου. Που έπρεπε να έχει βγει εδώ και 2 χρόνια. Βέβαια. Βγάλτε το και πάρτε εσείς τα κέρδη. Δεν με ενδιαφέρει. Τα χρήματα δεν τρέχουν από τις έπαιρνες με εμένα. Ειδικά τώρα που μας τσακίζει συντάξεις και μισθούς. Κάθε άλλο παρατρέχουν. Στριμωχνόμαστε. Όμως για τον Παναθηναϊκό δεν με ενδιαφέρει. Ας τα πάρει άλλο στα κέρδη. Άμα αγαπάς, οι τεχνοκράτες και οι Golden Boys χάλασαν και τις ομάδες. Και ποιοι είναι τεχνοκράτες? Νομίζω ότι είναι αυτοί που μας κυβερνούν. Αυτοί που έχουμε στον Παναθηναϊκό είναι κανένας τεχνοκράτης? Τεχνοκράτης σημαίνει να έχεις σπουδές εμπορικές και οικονομικές και να τις χρησιμοποιείς. Να είσαι ανώτερος τέλος και να τις χρησιμοποιείς. Δεν το καλό της επιχείρησης. Μα ακόμα κι αν είναι, βλέπω την κατάτια μας δυστυχώς και δεν θέλω να πω τόσο πικρά πράγματα. Δυστυχώς, Χρήστο, δυστυχώς. Δηλαδή, τι Golden Boy είναι αυτά που έχουν τον ερασιτέχνη 4 εκατομμύρια μέσα? Τι Golden Boy είναι? Με κάτι 15-20 μισθούς. Που, τι να πω, δηλαδή είναι η πρώτη φορά που δεν μπορώ να πω για την ΠΑΕ, εγώ που έχω πει λίβελους. Δεν είμαι τόσο άσχημα που δεν μπορώ να απαντήσω ούτε στο παιδί μου, ούτε όχι στον αέρα. Ναι. Ούτε αυτό το κριτικό χιούμορ, το κακό που έχω παρεξηγηθεί γι' αυτό για την ΠΑΕ, σήμερα δεν μπορώ να κάνω. Δεν μπορώ να το κάνω. Ξέρεις τι με λυπεί? Πολύ. Λέω, ρε παιδάκι μου, τόσοι κερδίζουν ελαχεία προπό, δεν μου σκάει και εμένα να πάρω τα 100 εκατομμύρια που είναι και να δώσω τα 10 στο Παναθηναϊκό. Καταλαβαίνεις δηλαδή το πόσο τον λατρεύω αυτήν την ομάδα και πόσο πονάω με αυτά που λέω. Τα παιδιά της Λεωφόρου, γιατί αυτή την κουβέντα είχα στον αυτοκίνητο προηγουμένως, αυτό ονειρεύονται, να κερδίσουν το Τζόκερ, να φτιάξουν τον ερασιτέχνη. Άμπραβο. Αλλά αυτό για κάποιους κυρίους μεγαλοσχήμονες επιφανείς, όπως είπατε, μας χαρακτηρίζουν γραφικούς. Ναι. Να μην βάλω άλλους χαρακτηρισμούς που έχουν πει χούλιγκαν, αλυταράδες, δεν ξέρω. Αλλά μας λένε γραφικούς. Γραφικούς γιατί ακόμα πίνουμε καφέ στη Λεωφόρο. Άμπραβο. Γι' αυτό είμαστε γραφικοί. Χριστό, να πάμε λίγο στο παρελθόν για να ξεσκάσουμε και θα συνεχίσουμε. Έχουμε και άλλα μηνύματα. Να πάμε στις 18 Σεπτεμβρίου που έχουμε 3 σημαντικά γεγονότα από την πράσινη ιστορία. Το 1932 ο Παναθηναϊκός έκανε μια σπουδαία διεθνή νίκη επί της τουρκικής Γκιόστεπε με σκορ 4-2. Η Γκιόστεπε είχε ήδη κερδίσει την ΑΕΚ 4-3. Σημειώνουμε ότι 2 γκολ πέτυχε ο Κώστας Χριστοδούλου, ένα ο Μίμης Σοφιανόπουλος και ένα ο Γιώργος Ρόκος.
Την ίδια ημερομηνία, το 1955, ο Παναθηναϊκός κερδίζει το 4ο συνεχόμενο πρωτάθλημα στο Κολύμπι με κορυφαίους Κασιδόκοστα, Παπασημακόπουλο, τη Σαριγιάννη, την Ποριάζη και τη Γεωργιάδου. Μια μπασκετική παρέμβαση 36-20 στο ημίχρονο των Απόλλωνα Πάτρας. Ωραία, μπράβο. Και οι άλλοι ας κυνηγάνε να ψηρίσουν τσάντες και πετσέτες και... Λοιπόν, την ίδια, επειδή η ημερομηνία ολοκληρώνεται το 1969, να πούμε και αυτό το πραγματάκι. Ο Χρήστος Παπα-Νικολάου παίρνει την πρώτη θέση στο άλμα επικοντό με 5-15 στους μεσαγειακούς αγώνες της Τίνιδας. Μας μένουν 3 ημερομηνίες ακόμα, 19, 20 και 21, τις οποίες θα αναφέρουμε στη συνέχεια. Και να γυρίσουμε στο παρόν. Δυστυχώς ο Γιάννης από το Γέρακα, κάτι έξτρα στα προπονητηλίκια, επειδή κάποιος έστειλε μήνυμα κάτω τα χέρια από τον προπονητή. Βλέπεις που σου λέω ότι αν πεις την άποψή σου θα υπάρξουν αντίθετες απόψεις και ίσως να έχουμε τριβές. Γι' αυτό και εγώ που φροντίζω να είμαι προσεκτικός, λέω αυτό είναι άποψή μου, άλλοι έχουν άλλη άποψη, καλά κάνουν, δικαίωμά τους. Λοιπόν, έστειλε μήνυμα κάτω τα χέρια από τον προπονητή. Εγώ έκανα κριτική στον Φερέιρα μεταξύ Παναθηναϊκών και είπα την άποψή μου. Και πολύ καλά έκανες. Αν όμως ο λαός του Παναθηναϊκού στο σύνολό του τον πιστεύει, τότε κάνω μόκο και συνεχίζω να το στηρίζω. Φυσικά, αυτό που λες το δέχομαι απόλυτα. Το στηρίζουμε τον Φερέιρα, έστω και αν δεν τον θεωρούμε ότι είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι, που θα θέλαμε να είναι. Και επειδή διάβασε και το άρθρο στο Green Zone, θέλω να πω κάτι. Μόνο οι Παναθηναϊκοί έχουν το δικαίωμα να κάνουν κριτική στην ομάδα και στον προπονητή. Ας αφήσουν τις έξυπνάδες οι αντικειμενικές γαβροφυλάδες που ξαφνικά έχουν και άποψη για τον προπονητή μας και την ομάδα. Μόνο οι Παναθηναϊκοί θα μιλάνε για τον Παναθηναϊκό, όλοι οι άλλοι βγάλτε τις απόψεις σας, βάλτε τις απόψεις σας εκεί που ξέρετε. Τέλος πάντων, στη Λιβαδιά, εκεί που ξέρετε, που λέει και ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Ξέρουν αυτοί, ξέρουν. Ο Χάρη Κλίμαρο. Βάλτε εκεί που ξέρεις. Αυτοί ξέρουν όλα τους βαθμολογία. Τέλος πάντων, στη Λιβαδιά πάλι θα πάμε και θα στηρίξουμε. Μον όσο με πληγώνεις, τόσο με πορώνεις. Να γυρίσουμε το καλό και τα αδέρφια μας από τη Σλοβενία. Το σημαντικότερο. Γιάννη, είσαι Γιάννη πραγματικά εξαιρετικός. Καλή επιστροφή στα αδέρφια, καλή επιστροφή. Καλή επιστροφή να έχουν. Άντε, γιατί μας έχει πολύ πληγώσει αυτή η δουλειά. Έχουν χαθεί ζωές του Παναθηναϊκού, πολλές. Συγκεντρώνω τα ονόματα όλα να μπορέσουμε να τα βάλουμε στο περιοδικό μια μέρα. Να κάνουμε ένα άρθρο, να βάλουμε όλους, όχι μόνο τους φιλάθλους και παίχτες που έχουν σκοτωθεί μες στο γήπεδο του Παναθηναϊκού, ή και έξω έστω από αυτό. Αρχίζοντας από το Δικαιόπουλο, το 30 τόσο. Ο Αναστάσης λέει: ο πατέρας γιατί δεν βάζει κανένα φράγκο? Όποιος αγαπάει την ομάδα πρέπει να το αποδείξει τώρα, γιατί ο χρόνος τελειώνει και αν συνεχίσουμε έτσι θα καταντήσουμε σαν την ΑΕΚ. Αυτό είπα προηγουμένως. Αυτό είπαμε εδώ όλοι. Όποιος αγαπάει την ομάδα πρέπει να πάει να βάλει κάποια λεπτά και να διαφορήσει για το τι κάνουν οι άλλοι. Και ξέρεις κάτι, ίσως αν φιλοτιμηθεί κάποιος να το κάνει, μπορεί να τον ακολουθήσουν μερικοί. Να πει: εγώ διαθέτω αυτό το ποσό, μου περισσεύουν, όπως θες πες το. Γιατί τους περισσεύουν πραγματικά. Και να πει: τα δίνω στον Παναθηναϊκό. Και όποιοι θέλουν να σε ακολουθήσουν. Άμα αγαπάς. Εκεί θα φανούν οι Παναθηναϊκοί. Το να βγαίνουμε και να πιάνουμε θέσεις στα θεωρία, τα επίσημα και δεν ξέρω που αλλού και να το παίζουμε παράγοντες, δεν μου λέει τίποτα εμένα. 1000 φορές στο τσιμέντο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Τι λέει εδώ, Σμάντας, Εσμαντάς, δεν ξέρω πώς μπορεί να διαβαστεί. Καλησπέρα από Πειραιά, να είσαι καλά φίλε μας, να είσαι καλά. Ο Αναστάσης, απόψε ο Αναστάσης έχει φοβερό σου ξέ. Είδες ότι τελείωσε το καλοκαίρι απόψε και χαίρεσαι που μπαίνει φθινόπωρο, μου φαίνεται Αναστάση, να δροσίσει ο καιρός. Εγώ πάντως, λέει, συγκινήθηκα πολύ όταν άκουγα τα αδέρφια μας να τραγουδάνε παρόλο που η ομάδα είχε ξεφτυλιστεί. Μπράβο τους. Δείξανε ότι ο Παναθηναϊκός θα πει μαχητική ψυχή. Σωστό. Αυτά λέμε και τα ξαναλέμε. Μόνο αυτά τα παιδιά έχουν φιλότιμο. Άσχετα αν συμφωνούμε μαζί τους ή διαφωνούμε για τον αλφα παίκτη, για τον προπονητή, για τον παράγοντα, δεν ξέρω τι, αυτά τα παιδιά έχουν ψυχή. Και το δείχνουν πεινασμένοι, κουρασμένοι, ταλαιπωρημένοι. Ταλαιπωρημένοι, μεγάλη ταλαιπωρία. Βάζουν το ιστέρημά τους, θα μπορούσαν να πάνε να πιούν έναν καφέ που λέει ο λόγος και το βάζουν για να τρέξουν στην Ευρώπη να στηρίξουν τον Παναθηναϊκό. Και οι αφιλότιμοι οι παίχτες, γιατί μόνο αφιλότιμοι μπορεί να χαρακτηριστούν, δεν πήγαν να τους πούνε ούτε ένα ευχαριστώ. Να σκύψουν το κεφάλι, να πούνε ευχαριστούμε παιδιά που ήρθατε και ζητάμε συγγνώμη. Βρέθηκαν μόνο 2. Και μάλιστα ο ένας ήταν ο ξένος, ο Μπουμσόγκ. Είναι λίγο ντροπή πια.
Ο Κώστας λέει: μπορούμε να μάθουμε πόσους αγώνες έχει παίξει συνολικά η ομάδα από την ημέρα ίδρυσής της, είτε σε επίσημα είτε φιλικά, και πόσες νίκες, ήττες και ισοπαλίες έχουμε όλα αυτά τα χρόνια? Βεβαίως μπορούμε, Κώστα. Τα στοιχεία υπάρχουν όλα. Χοντρικά θα σου πω, καλά, τα επίσημα παιχνίδια τα βρίσκεις πολύ εύκολα. Ξέρεις πόσους αγώνες δίνει κάθε χρόνο και τα βρίσκεις. Τα παλιά δεν βρίσκεις, βέβαια, αν δεν έχεις αρχεία. Για τα φιλικά έχω να σου πω ότι έχουμε παίξει περίπου 3.000 παιχνίδια. Αν όχι ακριβώς 3, κάπου εκεί, κοντά. Αυτό τον καιρό συγκεντρώνω τους σκόρερ των φιλικών αγώνων και θα τους βγάλουμε είτε στον αέρα, είτε στο περιοδικό, είτε σε καμιά εφημερίδα. Κάπου θα τους βγάλουμε να τους μαθαίνει ο κόσμος. Εκείνο που έχω να πω είναι, από ό,τι θυμάμαι, ότι πρώτο σκόρερ στα φιλικά είναι ο Αντωνιάδης. Όχι ο Βαζέχα, ούτε ο φοβερός ο Μπαλτάσης, ο Μίτσος, που ήταν μεγάλο σκόρερ. Ο Αναστάσης επιμένει. Αλλά αφού σε σταμάτα τις ανακοινώσεις και κάνε πράξεις, βαρεθήκαμε να σε ακούμε. Να το σχολιάσω? Να το σχολιάσει ο Χριστός? Ο καθένας κάνει ό,τι μπορεί. Τι να πω, δεν ξέρω. Ό,τι μπορεί κάνει ο καθένας. Ό,τι μπορεί. Επειδή βλέπω κάτι, πώς τα λένε, από τον πάνω, κάτι γκρίκλις, και με έχει πιάσει το αλλιώτικό μου, θα πάω στο παρελθόν πρώτα να συνέλθω και μετά θα το διαβάσω. Πάνω, σε παρακαλώ, όχι γκρίκλις, όχι. Μην αφελινιζόμαστε μόνοι μας. Πάμε στο παρελθόν έτσι για να ξεσπάσουμε. Στις 19 Σεπτεμβρίου το 1931 ο μεγάλος μας αθλητής Χρυσόστομος Τσουκαλάς γίνεται ο πρώτος πράσινος που κερδίζει τα 1500 μέτρα στους Πανελλήνιους Αγώνες Τύχου με 4-14. Ο πρώτος πράσινος αθλητής στα 1500. Το 1954 ο Παναθηναϊκός κερδίζει το τρίτο συνεχόμενο πρωτάθλημα στο Κολύμπι με πρωταγωνιστές τους Σιδόροφ και Παπασημακόπουλο. Όπως έχετε ακούσει απόψε, μέσα στο Σεπτέμβριο έχουμε πάρει όλα τα πρωταθλήματα στο Κολύμπι. Σχεδόν όλα μέσα στο Σεπτέμβριο έγινε. Και τέλος το 1968 ο Μιχάλης Καραγιάννης βγαίνει τρίτος στο τριπλούν με 15-45 μέτρα στους Μεσογειακούς Αγώνες. Σας χρωστάμε 2 ημερομηνίες, αλλά θα γυρίσουμε στο παρόν. Πηγαίνουμε στον πάνω, ο οποίος λέει, να δω πως θα τα διαβάσω βέβαια, τώρα να βρίζετε τον Αλαφούζο, ρε, όταν χάνετε. Αν ήταν αγάς, ας άφηνε 15 εκατομμύρια το κεφάλαιο, να βλέπαμε ποιοι θα τα βάζανε και ποιοι όχι. Αλλά έτσι είναι, όταν ο Τζίγκερ άνοιγε σουβλατζίδικα στην 13 ήταν καλός. Έτα που δεν τους άνοιγε, ήταν κακός. Ή μήπως κάνω λάθος, δεν μπορώ να τα βγάλω. Τουλάχιστον με τον Τζίγκερ ήμασταν δεύτεροι, όχι 12η. Τώρα αυτό σηκώνει πολύ μεγάλη συζήτηση που λες. Αυτό σηκώνει μεγάλη συζήτηση και δεν θα ήθελα να την ανοίξουμε, φίλε, πάνω. Ξέρεις γιατί? Για έναν απλό λόγο. Θα βγουν άλλοι με διαφορετική άποψη, θα αρχίσουν οι αντεκκλήσεις και όπως είπα, εμείς είμαστε Παναθηναϊκοί, είμαστε αδέρφια όλοι και δεν θέλω να γκρινιάζουμε. Δεν θέλω να τσακωνόμαστε. Έχουμε τις απόψεις μας, τις κρατάμε για τον εαυτό μας και στο τέλος κάνουμε τον απολογισμό. Δεν είναι ωραίο. Εδώ πρέπει τώρα αυτή τη στιγμή να στηρίξουμε τον Παναθηναϊκό. Όσο και αν συμπαθούμε ή αντιπαθούμε ορισμένους παίκτες, προπονητές, παράγοντες και δεν ξέρω τι, πρέπει να στηρίξουμε τον Παναθηναϊκό. Να έχετε υπόψη σε ένα πράγμα. Μην κοιτάτε ποιος είναι ο σημαίοφόρος, αυτός που κρατάει τη σημαία. Να κοιτάτε τη σημαία με το τριφύλι. Αυτή στηρίζουμε. Όχι το σημαίοφόρο. Μας είναι αδιάφορος. Και ο Αντρίκος από το Βοτανικό λέει χαιρετίσματα από το Βοτανικό. Τι κάνουν οι κορμοράνοι εκεί κάτω, Αντρίκο? Οι ερωδιοί, οι κορμοράνοι κλπ. Αυξάνονται. Ελπίζω ότι αυξάνονται για να μην κάνουμε το γήπεδο τελικά εκεί πέρα. Γιατί θα χαλάσουμε την ησυχία τους. Την πανίδα, τη χλωρίδα. Για να δούμε τι θα γίνει και με αυτό. Για να δούμε. Πάντως εγώ τα ονόματα αυτών οι οποίοι υπέγραψαν για να μην γίνει στο Βοτανικό, 400 τόσα άτομα, τα έχω όλα κρατημένα. Και σας πληροφορώ ότι εκτός από μία οικογένεια που έμενε εκεί κοντά, όλοι οι άλλοι μένανε στο Κολονάκι, στο Μενίδη, στο Βύρωνα, στο Κακοσάλεση, στην Αγολινίτσα, στην Κάτω Τραχανοπαγιά. Μόνο στο Βοτανικό δεν μένανε. Αλλά τους ενδιαφέρει οι κορμοράνοι. Η πανίδα και η χλωρίδα. Βέβαια, πανίδα και χλωρίδα. Δεν είναι και εθνικός δρυμός. Τι λες τώρα? Η UNICEF το έχει χαρακτηρίσει. Κάνουμε ριάκια μέσα, θα κάνουμε. Δεν ξέρω αν είναι βρωμοκοπάει ο τόπος εκεί κάτω ακόμα. Προστατευόμενη περιοχή πρέπει να είναι της UNICEF. Λοιπόν,
Από το Ρέθυμνο. Επειδή τα γαβράκια στην Κρήτη λένε πολλά και δεν κάνουν τίποτα, ενημερωτικά. Μιχάλη Μαρούλη 16 απέναντι από το νοσοκομείο. Ο νοήτο, εγώ δεν νοώ. Και έτσι δεν ξέρω τι να πω, φίλε, από το Ρέθυμνο. Πότε θα αρχίσει η εκπομπή, Χριστό? Θα έρθουν τα παιδιά. Εντάξει, να προχωρήσουμε γιατί υπάρχουν μηνύματα. Έχουμε άνεση. Αργήσαμε και ενώ ήταν να αρχίσουμε σε 7, αρχίσαμε πάλι 7.30. Δυστυχώς. Τι κάνουμε συνέχεια. Και δεν κάνουμε συνέχεια. Ο αντιστασιακός. Στήριξη στην ομάδα. Το απόστημα δεν σπάει εύκολα. Μπράβο. Αυτό είπαμε. Τώρα θέλει η ομάδα στήριξη. Τίποτα άλλο. Η γκρίνια θα έρθει την ώρα που πρέπει. Όχι τώρα. Ο Γκρίνγκαντ πάλι. Για μένα ο Φερέιρα ανανέωσε το Σπυρόπουλο που θέλαμε να τον διώξουμε. Πήρε τον Σο τον Ιούνιο για να παίξει τον Δεκέμβριο, ενώ και εγώ είμαστε για αυτή τη θέση, ώστε να περάσουμε Champions League. Η ομάδα που παρουσιάζει είναι αδιάφορη. Έχουμε να κάνουμε φάση εδώ και 5 παιχνίδια. Εδώ θα σταματήσω το μήνυμα που είναι μεγάλο και θα πω το εξής. Τα τελευταία 5 παιχνίδια, 5 δεν είναι, 2 με τη Μάλαγα, 3 στο πρωτάθλημα, 3 στο πρωτάθλημα και 1 τώρα, 6 παιχνίδια. Έχουμε φάει 7 γκολ αν δεν κάνω λάθος. Έχουμε βάλει 2. Έχουμε κάνει 1 νίκη μόνο. Δηλαδή η κατάσταση είναι... Γίναμε Ολυμπιακός, με 2 λόγια, να τελειώνει η ιστορία. Γίναμε Ολυμπιακός. Για να συνεχίσουμε. Ακόμη και με τον Μαλεζάνη κερδίσαμε τη Βέρντερ, Βίσλα, ενώ με τον Μουνιώθ τον Ολυμπιακό, αυτόν τον προπονητή εγώ τον πήγαινα πολύ. Δεν του πήραν τους παίκτες που ήθελε τον Ιανουάριο, τα βρόντισε κάτω και έφυγε. Ενώ είχε δείξει πολλά στοιχεία ο άνθρωπος. Άποψή μου, Ακόμη και με τον Πεσέιρο αποκλειστήκαμε δύσκολα από τη Rangers. Έφερε μέσα σε 2 χρόνια 11 παίκτες και μέχρι στιγμής του έχει βγει μόνο ο 1,5 παίκτης. Σισοκό και Κουίνσι. Απολύτως σωστό είναι αυτό που λες. Αποκλείστηκε από Οντένσε, Μακάμπι, χάνει πρωτάθλημα συν 5 βαθμών από το Γαύρο, μόλις 7 αγωνιστικές πριν από το τέλος. Έχει αρχίσει η ομάδα να μην κάνει ευκαιρία, ενώ χάνει από τη Θράκη που έχουμε 5πλάσιο μπάτζετ. Μόνο 5πλάσιο. Και παρόλα αυτά υπάρχει στήριξη και μένει να πολεμήσει, λέει. Τι? Τη σωτηρία, αφού δεν διεκδικούμε κανένα στόχο πλέον. Ξέρεις πως με εκφράζει αυτός ο φίλος ο Γκρίνγκαντ? Απόλυτα. Έτσι πιστεύω ότι. Το είχα πει και στην προηγούμενη εβδομάδα. Το πρωτάθλημα έχει χαθεί. Από τη δεύτερη αγωνιστική. Βλέποντας αφενός το χάλι μας και αφετέρου ξέροντας ότι υπάρχει παράγκο ποδόσφαιρο στην Ελλάδα. Τελείωσε. Φανερά πράγματα. Στα 2 πρώτα παιχνίδια σε σφάζουν εσένα και βοηθά τον Ολυμπιακό. Τελείωσε. Όπως λέει και το Ευαγγέλιο, τι χρήαν έχομεν σε τη μαρτύρων. Ο Παντελής λέει, ρε παιδιά, με το γήπεδο τι γίνεται? Γιατί βγαίνει προς τα έξω ότι θα γίνει κόλπα των μέσων μαζικής ενημέρωσης? Τι εννοεί? Η κόλπα παραπληροφόρηση των μέσων. Τι να πω? Με το γήπεδο λένε ότι θα προχωρήσει και θα το έχουμε στα τέλη του χρόνου. Α, δούμε. Μακάρι. Όπως έλεγα και προηγουμένως. 8 χρόνια έχει κλείσει αυτή η ιστορία. Ναι. Αλλά όπως έλεγα και προηγουμένως, δεν νομίζω ότι θα μας σώσει η Λεωφόρος. Τι θέλω? Γιατί είναι ζεστή, είναι το σπίτι μας, εκεί έχουμε μεγαλώσει, εκεί νιώθουμε πιο πολύ συναισθηματικά δεμένοι, εκεί μας βολεύει σχεδόν όλους τους Αθηναίους και ιδίως των βορειοανατολικών περιοχών που είναι φίσκα η πράσινη και του κέντρου. Αλλά δεν νομίζω ότι θα είναι τίποτα καλύτερο. Ίσα ίσα επειδή είναι λίγο πιο μικρό, πιστεύω ότι θα κλείνονται περισσότερο οι αντίπαλοι και δεν θα μπορούμε να κάνουμε ευκαιρία. Λέμε ότι το ΆΚΑ είναι τεράστιο, αχανές και κάνει και δείχνει. Ναι, αλλά γιατί κάναμε τόσους τριάμβους στο ΆΚΑ? Δεν ήταν το ίδιο? Η απάντηση είναι πολύ απλή. Γιατί είχαμε ομάδα. Είχαμε παίκτες, είχαμε προπονητές. Απλά. Ο Αντρίκος από το Βοτανικό λέει μέχρι και πετρέλαιο θα βρούνε για να μην γίνει γήπεδο. Και ουράνιο. Κοίταξε, άμα το βρούνε, μακάρι να το βρούνε και ας μην κάνουμε γήπεδο. Ναι. Να το κάνουμε κάπου αλλού. Αλλά να βρούμε το πετρέλαιο, ρε παιδιά. Ή το ουράνιο. Πολλά και ουράνιο. Να γίνουμε Αχμαντινεζάν. Ο Γιάννης από το Γέρακα λέει, κύριε Γιώργο, πώς μπορείτε να δημοσιοποιήσετε τη λίστα αυτή με τα ονόματα των υπερασπιστών των Κορμοράνων? Πώς να τη δώσω στο περιοδικό να τη βάλει? Ναι. Να τη βάλουν τα παιδιά? Άμα τη βάλουν, εγώ ευχαριστώ. Και θα δείτε και θα γελάτε. Μέχρι και κάτι Αφρικανοί είπανε όχι. Θα βρούμε ένα τίτλο, οικολόγοι. Ναι, οικολόγοι, βέβαια. Ναι.
Τιμάμε οικολόγους. Ναι, οικολόγοι. Να μην πω τώρα καμιά κουβέντα, δεν το συμπληρώσω. Τι οικολόγοι είναι. Ναι. Ακτιβιστές. Ο Αναστάσης λέει γαβράκια, το μόνο κόκκινο στην Κρήτη είναι ο σβέρκος σας. Μπράβο ρε φίλε. Καλό. Ή κάλυμνος. Καλησπέρα ιστορικέ, καλησπέρα Χριστάρα. Ξέχασε το Στέλιο βέβαια. Χρήστο, ξεκινάω από τώρα να στερούμε για να σηκώσω το Μάη με τρέλα άλλο ένα. Όλοι μπάσκετ ρε. Να σε καλά. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Αυτή είναι να σε καλά, να πάμε στο Λονδίνο, να σε καλά. Αυτή είναι Μάζευε λεφτά, όπως όλοι μας. Αυτά τα παιδιά είναι Παναθηναϊκοί. Νότια. Πολλά μπράβο στα αδέρφια που πήγαν Μάριμπορ. Αυτή ήταν ο λόγος που δεν έκλεινα την τηλεόραση χτες. Συγχαρητήρια μάγκες. Από όλους μας τα παιδιά αυτά τα παιδιά τραβάνε. Και τι δεν τραβάνε, και οι άλλοι αδιαφορούν πλήρως. Τους γράφουν στα παλιά τους παπούτσια. Μα δεν νιώθουν καν. Δεν νιώθουν καν τι σημαίνει να πας από εδώ στη Σλοβενία με ένα πούλμαν και να γυρίσεις, και η ταλαιπωρία και με οικονομική και πεινασμένοι ακόμα με οικονομική στενότητα. Πάμε λίγο στο παρελθόν, γιατί πλησιάζει η ώρα να τερματίσουμε. Στις 20 Σεπτεμβρίου του 1958 ο Αντώνης Τρίτσης, υπουργός κάποτε, Θεός χωρέστον, και παλαιός αθλητής, αυτό λέω. Πρώτος πράσινος δεκαθλητής που καταρρίπτει το ρεκόρ του αθλήματος με 5.393 βαθμούς. Και το 1961 την ίδια μέρα ο τεράστιος Παναθηναϊκός της δεκαετίας του 1960 υποχρεώνει σε 1-1 την πανίσχυρη Γιουβέντους στο κύπελλο πρωταθλητριών Ευρώπης. Το 61 ακόμη. Το άλλο μάτς που μας κερδίσαν 2-1 το κερδίσαν με την πονηριά οι Ιταλοί. Εκεί που τους πιέζαμε, το σκορ ήταν 2-1 και τους πιέζαμε να το ισοφαρίσουμε, ρίχνει μια γροθιά. Ποιος ήταν, δεν θυμάμαι. Στο Λινοξυλάκι. Διακόπτεται το μάτς, γίνεται τζερτζελές αρκετή ώρα και όταν ξαναρχίζουμε έχουν κοπεί ο ενθουσιασμός και μένει 2-1. Αλλά την πληρώσαμε την κυβέρνηση άλλες 3-4 φορές μετά. Καλοπέρασε. Ο Γκρίνμαν λέει, επειδή τώρα άνοιξα το ραδιόφωνο, μπορείς να απαντήσεις στην ερώτηση που σε ρώτησα την προηγούμενη Παρασκευή για τους τίτλους στην ποδηλασία. Αχ μωρέ Γκρίνμαν, έχεις απόλυτο δίκιο. Υπομονή μέχρι την άλλη Παρασκευή. Είναι η τρίτη φορά που κάνει υπομονή το παιδί και ντρέπομαι. Ναι, θα το ικανοποιήσω οπωσδήποτε. Πρέπει να ήταν πάντως Μάιος. Αλλά επειδή θες και την ακριβή ημερομηνία, θα κοιτάξω να το βρω. Ο Σταμάτης. Καλησπέρα, εγώ θεωρώ ότι το μεγαλύτερο ποσοστό ευθύνης το έχουν οι παίκτες. Πολύ σωστά. Αυτή η αδιαφορία τους είναι τραγική. Τα ίδια κάνανε και πιο παλιά με τον Μουνιώθ. Μπράβο, έχεις δίκιο. Οπότε όποτε έχουμε καλό προπονητή και δεν τον θέλουν, για τον οποιοδήποτε λόγο σέρνονται. Επαγγελματίες παίκτες και να μην μπορούν να πασάρουν σωστά ή να μαρκάρουν πιο σωστά. Δεν ξέρω τώρα, άμα χάσουμε τη Δευτέρα, αν θα μείνει ο Φερέιρα. Κοίταξε, δεν συμφωνώ απολύτως. Με ποια έννοια? Λες όποτε έχουμε καλό προπονητή και δεν τον θέλουν. Δεν τον θέλει ο Ζέκα, ο πατριώτης του που τον έχει πρώτο στη σύνθεση ο Φερέιρα. Δεν συμφωνώ απολύτως. Δεν είναι αδιαφορία, δεν είναι σαμποτάζ του προπονητή. Είναι το μαύρο του στο χάλι, δυστυχώς. Είναι αδιαφορία που είπες. Είναι ότι δεν σέβονται τη φανέλα που φοράνε. Και μην μιλάνε μετά για τους φιλάθλους ότι κάνανε φασαρίες. Μα κάποια στιγμή θα ξεσπάσεις. Τι θα κάνεις? Είναι δυνατόν αυτό το θέαμα? Ο Αχέροντας λέει κάτι που είχε απόλυτο δίκιο. Είναι ηρωνικό, είναι εις βάρος μας. Παναθηναϊκός είναι το γιατί λέει πάω ντάντα. Καλή τύχη στο ντέρμπι παραμονής με τον Ατρόμητο. Θλιβερό, αλλά απεικονίζει την πραγματικότητα, έχει δίκιο. Θλιβερό να φτάσουμε σε αυτό το σημείο τώρα και να φοβόμαστε τον Ατρόμητο, ο οποίος σε τελευταία ανάλυση παίζει μπάλα φέτος. Εδώ δεν ξέρω τι ώρα θα πρέπει να αρχίσει αυτό να μου πεις. Επειδή μέχρι εδώ έχω μηνύματα και δεν ξέρω πόσα θα έρθουν και αν θα έρθουν άλλα, θα πω και το τελευταίο ιστορικό στοιχείο της εβδομάδας. Στις 21 Σεπτεμβρίου του 1969, στο πρώτο μάτς του πρωταθλήματος εκείνης της χρονιάς, στο οποίο κερδίσαμε 2-0 τον Άρη, καθιερώνεται στην ομάδα ο Αντώνης Αντωνιάδης, σκόρερ και των 2 γκολ. Τα θυμάμαι σαν να είναι τώρα. Το πρώτο έγινε ένα φάουλ που εκτέλεσε ο Ροκίδης
Η μπάλα χτύπησε στο τείχος, γύρισε πίσω και σηκώνει την ποδάρα ο Αντώνης και πάει βουπ. Ο Χριστίδης δεν την είδε. Το δεύτερο πέρασε και το Χριστίδη ακόμα. Αυτός ο άτσαλος που λέγανε, ο άτεχνος παίκτης, πέρασε και το Χριστίδη και έβαλε τον γκολ. Και όπως έτρεξε στα κάγκελα, στη θύρα 13 μπροστά, μου το είπε ο ίδιος. Μ' αρπάξαν από τα χέρια, λέει, και δεν μ' άφηναν να φύγω, φίλε. Θα πω ότι ο Αντώνης είχε την προηγούμενη σεζόν, είχε παίξει μόλις 8 μάτς, σαν αλλαγή και τα 8. Παρά τα αυτά είχε πετύχει 2 γκολ. Τελικά τι έγινε εκείνη τη χρονιά? Πρώτο σκόρερ με 25 γκολ. Αυτός που τον κοροϊδεύαν πολλοί ανόητοι Παναθηναϊκοί, γιατί υπάρχουν οι ανόητοι, κάποιοι. Πώς να τους χαρακτηρίσουν, προπονητές κερκίδας μόνο. Κάποιοι μιμοαπτικοί και κάποιοι υπεράνω όλο και δεν τους ικανοποιεί τίποτα. Α, δεν κάνει αυτός. Ρε παιδιά, όποιος και να είναι, κράτησε ανέξου τον 2-3 μήνες στην αρχή και μετά θα δεις αν κάνει δεν κάνει. Ουδέποτε έχω πει κάτι είτε υπέρ είτε κατά παίκτη από το Σεπτέμβριο μέχρι το Δεκέμβριο. Εκεί θα το δω 2-3 μήνες. Η βιασύνη και η εξυπνάδα. Και τέλος στις 21 Σεπτεμβρίου του 1972 ο ίδιος παίκτης, ο Αντώναρος, σημειώνει 39 γκολ στο πρωτάθλημα, ένα ρεκόρ ακατάρρυπτο μέχρι σήμερα και που φαίνεται δεν πρόκειται να καταρριφθεί στον αιώνα τον άπαντα, έτσι που έχει γίνει το ποδόσφαιρο πλέον. Παίρνει το αργυρό παπούτσι από την UEFA, ενώ ο Μίλερ είχε 40 γκολ και πήρε το χρυσό. Εδώ θα σημειώσω ότι, όπως μίλησα και μαζί του, ο Αντώνης είχε 11 δοκάρια στο πρωτάθλημα και 11 γκολ που του τα κύρωσαν. Καλά, 2-3 δεν ήταν έγκυρα. 2-3 μόνο για να βγει πρώτος. Και του είπα κάτι με το οποίο συμφώνησε. Καλά, του λέω, τελευταία 5-6 μάτς πήγαινες δίπλα-δίπλα με το Μίλλερ. Ο Παναθηναϊκός με την ομαδάρα που είχε έβαζε 3-4 γκολ και φτάναμε στο 80 για παράδειγμα με 4-0 και έβαζε ένα γκολ και στα κύρωναν. Δεν τα άφηναν κι αυτό. Τι 4, τι 5 για να βγεις και πρώτος τελευταίος. Όλοι οι άλλοι κάνουν λαβιές έξω στην Ευρώπη. Μου λέει, έχεις δίκιο. Αλλά τι να πω, μου λέει. Λοιπόν, για να δούμε αν υπάρχουν άλλα μηνύματα ή θα μας διώξει ο Χρήστος από εδώ. Κάτσε, έχουμε καλά. Έχουμε 2 ακόμη. Ο Αναστάσης λέει, παιδιά, το μάτι στο μπάσκετ πόσο είναι? Είπαμε ημίχρονο. Στο ημίχρονο αυτή τη στιγμή στο 21-40-20. Στο 21, μόλις άρχισε το δεύτερο δηλαδή. 49-28 τελευταία ενημέρωση. Στο 26 και 17. 26 και 17. Αυτό πρέπει να είναι το τελευταίο μάλλον μήνυμα. Μπήκανε και τα παιδιά μέσα. Ο Χρήστος με αγριοκοιτάει. Όχι, λέει, τσιμπάει ο Χρήστος συνέχεια. Τον έχω εδώ και τον κουρτίζω. Λοιπόν, η Κάλυμνος, ο φίλος από την Κάλυμνο, λέει: ιστορική, μπορείς να μου θυμίσεις ποιοι παίκτες έχουν δώσει στον τάφο του Ινδού την ονομασία του? Δεν ήταν παίκτες. Ο κύριος Στεφάνου την έχει δώσει. Μπράβο, ήταν ο Τάσος Στεφάνου, παίκτης του μπάσκετ, του μπασκετικού Παναθηναϊκού. Αν και έπαιξε λίγο, άνθρωπος για τραυματίστηκε κιόλας. Μου έχει πει την ιστορία. Μετά από μία προπόνηση, μου έχει πει την ιστορία. Έφυγαν με τους άλλους παίκτες και πήγαν και είδαν τον τάφο του Ινδού. Στο Αρζεντίνα. Μπράβο. Την επόμενη μέρα λοιπόν το απόγευμα πηγαίνοντας πάλι για προπόνηση. Λέει, ρε παιδιά. Κατεβαίνοντας του θύμισε αυτό και το ονόμασε τάφο του Ινδού. Ρε παιδιά, σαν τον τάφο του Ινδού δεν είναι εδώ και έμεινε. Ο Τάσος Στεφάνου είναι ο νονός. Ο νονός είναι ο κύριος Τάσος Στεφάνου. Άλλο ένα μήνυμα. Να σε καλά, νονέ. Χρήστο, δεν ξέρω αν θα κάνεις εκπομπή απόψε. Εδώ έρχονται μηνύματα συνέχεια. Λοιπόν, ο Τόντ Φις Ράιτερ. Εντάξει. Αχ, μου γράφει Μπίκλης. Έτσι σαν τις γριές θα καθόμαστε και θα θυμόμαστε τι καλοί που είμαστε παλιά. Κατάντια. Και επειδή εσύ υποθέτω ότι είσαι πιο νέος από μένα, θα πω ένα πράγμα. Εγώ και κάποιοι άλλοι μεγάλοι παλιοί φίλοι στην ηλικία είναι, τι είπε ο Σολομός, και διηγώντας τα νακλές. Δυστυχώς, εκεί μας φτάσανε. Ο Αναστάσης λέει, κύριε Γιώργο, μπορείτε να μου πείτε πόσους τίτλους έχουμε πάρει στο γυναικείο μπάσκετ? Αν δεν κάνω λάθος είναι 7. Το σημειώνω, να στο πω, το έχω το στοιχείο. Να περιμένεις ως την άλλη εβδομάδα να τα πούμε. Δεν ξέρω αν έχουμε άλλα μηνύματα. Ελπίζω να μην έχουμε άλλα, γιατί περιμένουν τα παιδιά να κάνουν εκπομπή. Έχουμε άλλο ένα. Απόψε θέλω να μην έχουμε άλλα μηνύματα. Ο Γιώργος λέει, παιδιά, με το βόλεϊ τι γίνεται? Το ξέρετε ότι σε μια εβδομάδα τελειώνουν οι μεταγραφές και η ομάδα έχει όλους και όλους 3 παίκτες με τους διακανονισμούς για να πάρουμε την άδεια που είμαστε?
Θα παίξω εγώ κεντρικός θα παίξω. Τη Δευτέρα θα υπάρχουν νεότερα για τον διακανονισμό, γιατί έτυχε να δω τον κύριο Ρούμπλια Γραπηδάκη και ευελπιστεί ότι τη Δευτέρα θα έχει λυθεί το θέμα, αλλά βέβαια είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Παιδιά, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω. Θα ήθελα να καθίσω κι άλλο να τα πούμε, γιατί απόψε είσαστε πολύ ζωηροί και έχουμε πει πολλά ωραία πράγματα. Αλλά δυστυχώς, επειδή κινδυνεύω να φάω και λίγο ξύλο, λέω να τα παρατήσω και να αναλάβουν τα παιδιά του μπάσκετ. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και από μέρους του Στέλιου. Θα είμαστε μαζί την άλλη Παρασκευή, Θεού θέλοντος. Και ελπίζω να έχουμε καλύτερες ειδήσεις και όχι αυτά τα πράγματα τα μελαγχολικά, τα απόψινά. Καλό βράδυ σε όλους.